Άλλη μια πολιτισμική βραδιά εδώ στο Οικοθέατρο Λυκόβρησης Πεύκης μαζί. Και θα παρακολουθήσουμε σήμερα μια πολύ ωραία παράσταση από το έργο του Μπρέχτ, το κύκλος με τη Θυμολία, σε μια συνεργασία του Δήμου της Λυκόβρησης Πεύκης μαζί με το Σάικ Χαλανδρίου και το Χάρη το Ρώμα. Οι εκδηλώσεις, όπως έχετε καταλάβει, είναι αρκετές. Θα υπάρχουν και άλλες και μέσα στο καλοκαίρι, θα μας ενημερώσουν οι κιόλας γι' αυτό. Σκοπός είναι να μπορέσουμε τις καλοκαιρινές μας βραδιές να τις γεμίσουμε έτσι, ωραία, ευχάριστα και ξένιαστα. Μαζί μας εδώ σήμερα είναι ο Δήμαρχος, Λυκόβρησης Πεύκης, Μάριος Φυσικάλης, η Διευθύντρια Καλλιτεχνικών Δομών, η Εύη Κλωρού, και όλοι εμείς για να περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Να έρθει λίγο ο Δήμαρχος, να μας πει δύο κουβέντες και να ξεκινήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω για την πολύ καλή εισαγωγή τον Γιώργο το Στιβαχτή, ειδικό σύμβουλο στον Δήμο Λυκόβρησης Πεύκης και δημοτικό σύμβουλο. Λοιπόν, από την πρώτη μέρα που αναλάβαμε τον Δήμο, επενδύουμε στον πολιτισμό. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομος. Έχουμε ξεκινήσει το θερινό κινηματογράφο στο πρώτο Λύκειο Πεύκης επί της Λεωφόρου Ειρήνης κάθε μέρα για ένα μήνα από χθες. Εκτός από σήμερα έχουμε παράσταση που ξεκινάει στις 9 η ώρα, δωρεάν είσοδος, ένα μήνα, δωρεάν θερινός κινηματογράφος. Το Σάββατο 21 Ιουνίου, Γρηγόρης Μπιθικότσης στο Άλσος Βαρβαρέσου, 8.30 ώρα, αξίζει να είστε όλοι εκεί. Και την ερχόμενη Παρασκευή και Σάββατο 27 και 28 Ιουνίου εγκαινιάζουμε το νέο μας δασικό πάρκο πίσω ακριβώς από το Ηλιακό Χωριό με το πρώτο φεστιβάλ μπύρας. Και αξίζει πραγματικά να είμαστε όλοι εκεί πίσω από το Ηλιακό Χωριό, στο δάσος Αργύρι, εκεί που κάνουμε το δασικό πάρκο. Μόλις με ενημέρωσαν οι συνεργάτες μου και η Εύη Χλωρού συγκεκριμένα, η Διευθύντρια των Καλλιτεχνικών Υποδομών, ότι μπορούμε να παρουσιάσουμε στους κατοίκους του Δήμου Λυκόβρησης Πεύκης αυτήν την εξαιρετική παράσταση. Και ευχαριστώ δημοσίως τον Χάρη Ρώμα που μας κάνει τη μεγάλη χαρά και την τιμή σήμερα να είναι μαζί μας. Αμέσως είπαμε ένα πολύ μεγάλο ναι. Και βεβαίως τόσο με το ΣΑΕΚ Χαλανδρίου, όπως επίσης και με όλους τους φορείς οι οποίοι προάγουν τον πολιτισμό, είμαστε δίπλα τους έτσι ώστε εδώ στο Δημοτικό Θέατρο Πεύκης να παρέχουμε πολιτισμό και να περνάει ο κόσμος όμορφα. Λοιπόν, νομίζω ότι τελείωσαν οι διαφημίσεις και ήρθε η ώρα για να απολαύσουμε την εξαιρετική παράσταση «Ο κύκλος με την Κυμολία» του Μπρέχτ μαζί με τους εξαιρετικούς ηθοποιούς που ορισμένοι εξ αυτών μάλιστα είναι και κάτοικοι του Δήμου μας και θα τους απολαύσουμε με ακόμα μεγαλύτερη χαρά. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ.
καταραμένη όπως τη λέγαν, ήταν ο Γεώργη Αμπασβίλη. Ήταν πλούσιος σαν τον Κρίσο, με μια γυναίκα όμορφη και ένα γερό παιδί. Κανένας κυβερνήτης στην Κρουζινία δεν είχε ποτέ τόσα άλογα στο στάβλο του και τόσους ζητιάνους στο κατόφλι του, τόσους στρατιώτες στην υπηρεσία του και τόσους οικέτες στην αυλή του. Πώς να περιγράψω με 2 λόγια τον Γεώργη Αμπασβίλη? Κυβερνούσε ζωή και κότα. Μια Κυριακή πρωί του Πάσχα, ο κυβερνήτης με την οικογένειά του πήγαιναν στην εκκλησία. Έλεος εξοχότατε, Έλεος εξοχότατε, οι φόροι φτάσανε στον ουρανό. έλεος εξοχότατε, ο αδερφός μου είναι αθώος, μια παρεξήγηση ήτανε, δώστε του χάρη. Το μωρό μου θα πεθάνει από την πείνα, έλεος εξοχότατε. Έλεος, διώξτες! Κάντε πίσω! Αφήστε την πόρτα της εκκλησίας ελεύθερη. Κάντε πίσω να περάσει ο εξοχότατος. Εξοχότατε. Εκείνη την Κυριακή του Πάσχα είδε για πρώτη φορά ο λαός τον διάδοχο. Ο γιατρός δεν έκανε βήμα από κοντά του, μη τυχόν και πάθει τίποτα. Ήταν φυσικά και ο εξάδελφος του κυβερνήτη παρόν, ο τρομερός και φοβερός Κασμπέκη. Το μωρό, ο Θεός να το ευλογεί, ο Θεός να το ευλογεί. Μέχρι και ο τρομερός και φοβερός πρίγκιπας υποκλήθηκε μπροστά στο διάδοχο. Γεια σου, Αρσέν. Χρόνια πολλά, Νατέλα Αμπασβίλη. Ωραία μέρα, Χθες βράδυ που βρέχε, λέω μέσα μου, πάει, συνεφιασμένη Κυριακή θα έχουμε αύριο. Αλλά σήμερα το πρωί, ο ουρανός ήτανε πεντακάθαρος. Μ' αρέσει ο καθαρός ουρανός, Νατέλα Αμπασβίλη, γιατί έτσι είμαι κι εγώ. Σαν καθαρός ουρανός. Και ο μικρούλης ο Μιχαήλ. Να τον κιόλας, σωστός Ανδριανός κυβερνήτης. Τσίκι, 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 τσίκι. Χρόνια σου πολλά, μικρέ Μιχαήλ. Τσίκι, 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 τσίκι. Τα αναφέρες, Αρσέν. Παρακαλώ, Ότι αυτογραφώ. αποφάσισε επιτέλους να την κάνει αυτή την ανακαίνιση στην Ανατολική Πτέρυγα. Περιμένει απόψε τους αρχιτέκτονες. Όλο εκείνο το πράσινο με τις άθλιες παράγκες θα γκρεμιστεί για να γίνει κήπος. Να πηγαίνω, να κάθομαι και να ρεμβάζω. Επιτέλους, ένα καλό νέο μετά από τόσες δυσάρεστες ειδήσεις. Τι είναι από τον πόλεμο? Μια τακτική υποχώρηση από ό,τι ακούω. Ναι. Δεν βαριέσαι. Πάντα υπάρχουν αυτά τα μικρά πισωγυρίσματα. Μια πάνω, μια κάτω. Έτσι είναι ο πόλεμος. Όχι όμως τίποτα το σοβαρό, Έφυξε. Δώσ' το μου λίγο. Το μωρό έφυξε. Το ακούσατε όλοι. Βύχη. Επιτρέψτε μου να σας θυμίσω ότι εγώ ήμουν εντελώς αντίθετος με εκείνο το χλιαρό μπάνιο. Η παραμάνα επέμενε. Εγώ! Ναι, εσύ. Ένα μικρό λάθος στο υποκρασίο του νερού δικίζει κλαμπροτάτη. Φροντίστε το, εν πάση περιπτώσει. Φοβάμαι πως έχει πυρετό. Μην ανησυχείτε, κλαμπροτάτη. Στο εξής θα κάνουμε το μπανάκι του διαδόχου με λίγο πιο ζεστό νερό. Εγώ σε αυτά δεν αστειεύομαι. Κρύωσε ο διάδοχος 50 ξυλιές της πατούσας του γιατρού. Όχι του γιατρού, της παραμάνας. Εγώ δεν ευθύνομαι για τίποτα. Γιατί 50 ξυλιές? Γιατί 50, γιατί μπορώ. 50 επίοικος, γιατί ζούμε σε μαρτακή εποχή. Παλιότερα θα είχα πάρει το κεφάλι και στους δύο. Δείξτε μεγαλοσύνη, πρίγκιπα. Από μεγαλοσύνη άλλο τίποτα. Την έχω τη μεγαλοσύνη. Αλλιώς, πολλούς περισσότερους θα είχα παλουκώσει από όσους έχω παλουκώσει μέχρι τώρα. Ας μπούμε στην εκκλησία. Μάλλον θα φταίει το ρεύμα εδώ έξω για το φιχαλάκι του μωρού. Πάρ' το. Η πόλη σωπαίνει. Τα περιστέρια κόβουν βόλτες στην πλατεία. Και ένας φαντάρος της φρουράς Πειράζει μια υπηρέτρια που ανεβαίνει με ένα δέμα από το ποτάμι. Παπαπά, τι βλέπω? η Δεσποινής δεν πήγε στην εκκλησία.
έκανε κοπάνα από τη Θεία Λειτουργία. Πάνω που είχαν ντυθεί και ετοιμαστεί, είδαν πως τους έλειπε μια χίνα από το πασχαλινό τραπέζι. Και έστειλαν εμένα να τη φέρω, που είμαι η δική της χίνας. Χίνα, όμως χίνα ακούω και χίνα δεν βλέπω. Πρέπει να έχει κανείς στο νου του με τις γυναίκες. Σου λένε πήγα να φέρω μια χίνα, και άντε τώρα εσύ να βρεις που πήγαν και τι κάναν. Ορίστε Νάκη, μέσα από σακί. Κι αν δεν συγχύσει 7 κιλά και δεν είναι ταϊσμένη με καλαμπόκι, εγώ να φάω το κουκουλά της. Ω, μια βασιλική χίνα. Αυτή θα την καταβροχθήσει ο κυβερνήτης μονάχος του. Ώστε λοιπόν, είχε πάει πάλι στο ποτάμι Δεσποινής. Μάλιστα, στα κοτέτσια. Α, στα κοντέτσια. Δηλαδή χαμηλά στο ποτάμι. Και όχι εκεί ψηλά στις σιτιές. Στις σιτιές πάω μόνο όταν έχω να πλύνω τα ρούχα. Ακριβώς. Τι ακριβώς δηλαδή? Ακριβώς αυτό. Γιατί απαγορεύεται να πλένω τα ρούχα στις σιτιές? Γιατί απαγορεύεται να πλένω τα ρούχα στις σιτιές? Καλό αυτό. Πολύ καλό. Δεν καταλαβαίνω στρατιώτη. Ποιο είναι το καλό? Πού το πας τέλος πάντων? Αν ξέραν μερικές αυτό που ξέρουν άλλοι, θα τους ανέβαινε το αίμα στο κεφάλι. Δεν πάει το μυαλό μου στο τι θα μπορούσε να ξέρει κανείς για εκείνες τις σιτιές. Ούτε κι αν υπάρχουν απέναντι κάτι θάμνη, όπου μπορεί κανείς να κρυφτεί και να τα δει όλα. Όλα? Ποια όλα? Όλα αυτά που κάνει κάποιο πρόσωπο όταν πλένει ρούχα. Τι κάνει δηλαδή? Δεν μας λες τι κάνει, δεν τελειώνουνε. Κάτι που μπορεί κανείς να το δει πίσω από τους θάμνους. Στρατιώτη, δεν φαντάζομαι να εννοείς τις μέρες που βράζει ο τόπος από τη ζέστη και βάζω τα δάχτυλα των ποδιών μου στο νερό και πια τίποτα δεν κάνω. Όχι μόνο τα δάχτυλα, όχι μόνο τα δάχτυλα και λίγο παραπάνω. Τι παραπάνω? Άντε καμιά φορά να κάνω και το πόδι, ώστε να στέκαλω. Και λίγο παραπάνω, μέχρι το μυρό ψηλά. Ντροπή σου η μοναχάδα που πας και κρύβεσαι πίσω από τους θάμνους και περιμένεις να βάλει τα πόδια στο νερό κάποιο πρόσωπο όταν κάνει ζέστη. Ίσως και με άλλους φαντάρους παρέα. Όχι με άλλους, όχι με άλλους, μόνος μου ήμουνα, μόνος μου σε έπαιρνα μάτι. Η πόλη σωπαίνει. Αλλά γιατί πάντα τόσο οπλισμένη? Το παλάτι του κυβερνήτη είναι δικό. Αλλά γιατί μοιάζει με φρούριο? Πάρτε θέσεις, το παλάτι είναι περικυκλωμένο. Πάρτε θέσεις, το παλάτι είναι περικυκλωμένο. Να είστε έτοιμοι! Θα ρίξουμε το θείο μου το παλιόγερο και την εξουσία θα την πάρω εγώ! Είναι το αδυνάτον αδύνατο να ζει κανείς μέσα σε αυτό το καλύβι. Αλλά βλέψει ο Γιώργη, χτίζει μονάχα για τον μικρό Μιχαήλ και για μένα τίποτα. Όλα για τον Μιχαήλ, τα πάντα για τον Μιχαήλ. Υπομονή να θέλα, Βασίλη. Θα γίνουν κάποιες αλλαγές, διαισθάνομαι. Αυτό το πρόσεξες. Ο Άρχοντας Κασμπέκη είπε πως θες το βράδυ που έβριχε πράγματι. Όμως δεν έβριχε εδώ στην Ούχα χθες το βράδυ. Πού ήταν λοιπόν ο Άρχοντας Κασμπέκη χθες το βράδυ και τι σχεδίαζε εκεί που ήταν? Αυτό πρέπει να το ερευνήσουμε. Αμέσως, σήμερα κιόλας. Μα το σήμερα ήταν αργά. Το παλάτι ήταν πια μια παγίδα. Και έτοιμη ήταν η χίνα και καλοψημένη. Μα αυτή τη χίνα δεν την έφαγε κανείς. Το παλάτι το μεσημέρι δεν ήταν ώρα φαγητού. Το μεσημέρι ήταν πια ώρα θανάτου. Θάνατος! Θάνατος! Επανάσταση! Θάνατος! Επανάσταση! Γίνεται πραξικόπημα ενάντια στον κυβερνήτη. Χριστέ μου! Οι πρίγκιπες συνομότησαν ενάντια στο μεγάλο Δούκα και τους κυβερνήτες του με αρχηγό τον ανιψιό του δικού μας κυβερνήτη. Βοήθεια! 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 Να η ανοησία των μεγάλων και των τρανών που θαρούν πως είναι αιώνιοι, που πατάνε πάνω σε σκυμμένα κεφάλια, που στηρίζονται σε γροθιές αγορασμένες και είναι σίγουροι για την εξουσία τους. Όμως τίποτα δεν είναι αιώνιο. Και οι μεγάλες αλλαγές των καιρών είναι η ελπίδα των λαών. Γεώργιε, έχετε καθήκον ως γιατρός να παρασταθείτε στην Ατέλα Πασβίλη. Αλήθεια, παραμάνα. Φαντάστηκες ότι θα σπαταλήσω έστω και ένα ακόμα δευτερόλεπτο σε αυτό το καταραμένο σπίτι για χάρη του μαμόθρευτου. Και το πανάω. Γίνομαι καπνός. Αυτό είναι παράβαση καθήκοντος. Θα σου χέσω το καθήκον. Γιατρέ, σας επαναφέρω στην πράξη. Παραμάνα, άι στον διάολο. Γιατρέ, γιατρέ. Τελείωσες, κυβερνήτα. Τι να τους κάνεις πια τους αρχιτέκτονες
που η σύζυγός σου ονειρεύεται παλάτια. Ένας μαρακός αρκεί. Δεν πας σε νέο παλάτι, αλλά σε ένα λάκκο μες στο χώμα. Όμως, όταν γκρεμίζεται το σπίτι ενός μεγάλου, πολύ μικροί θα συντριβούν κάτω από τα ερείπια. Αυτοί που δεν μοιράστηκαν ποτέ την ευτυχία του, μοιράζονται τώρα τη δυστυχία του. Η άμαξα που γκρεμοτσακίζεται, σέρνει και τα ιδρωμένα άλογα μαζί της στον γκρεμό. Γρήγορα, τα παγωνέ τα πόρταμα, όλα στην δικτυαβή, τρόφιμο για 5 μέρες. Κύριε λιποθύμησε. Θα την κατεβάσει κάποιος κάτω, δεν γίνεται να μείνει εδώ. Εμείς τι θα γίνουμε, θα μας βάψουν σαν τον τόπουλο. Παναγία μου. Έτσι δεν γίνεται πάντα. Εμείς οι μικροί δεν την πληρώνουμε. Κοιτάξτε, η πόλη καίγεται, κολυμπάει στο αίμα. Θα περιμένουμε ως το βράδυ που θα έχουν μεθύσει οι στρατιώτες. Αυτοί άραγε έχουν στασιάσει ή όχι? Η ανακριβική φρουρά πάντως το έσκασε. Ξέρετε αλήθεια τι μας έχει συμβεί. Ακούστε. Ο Μελίβα, ο ψαράς, λέει πως στην πρωτεύουσα Είδαμε, λέει, έναν κομίτη στον ουρανό με κόκκινη ουρά. Και αυτό είναι, λέει, κακό σημάδι. Άντε καλά που πιστεύεις σε κομίτες και σε σημάδια. Οι πρίγκιπες έχουν ξεσηκωθεί. Λένε πως ο μεγάλος Δούκας το έσκασε για να γλιτώσει. Όμως όλοι οι κυβερνήτες του θα εκτελεστούν. Και καλά να πάθουν. Τους κατώτερους είπαν ότι δεν θα τους πειράξουν. Έχω έναν ξάδελφο στρατιώτη και το ξέρω. Εμπρός, όλοι πίσω στην τρίτη αυλή. Να παγιδεύουν τα πράγματα. Κρούσα! Επιτέλους βρήκα Κρούσα. Τι σκοπεύεις να κάνεις? Τίποτα. Άμα δυσκολεύσουν πολύ τα πράγματα, έχω έναν αδελφό που έχει να χτύπα στα βουνά. Όμως εσύ, τι θα κάνεις? Εγώ? Τίποτα. Τουρήσα Βαγνάτσε, η ερώτησή σου σχετικά με τα σχέδιά μου με γεμίζει χαρά. Έλαβα διαταγή να συνοδεύσω ως φρουρός την κυρία Νατέλα Μπασβίλη. Μα καλά, δεν στασίασε η ανακτορική φρουρά. Αυτό είναι αλήθεια. Δεν είναι επικίνδυνο λοιπόν να τη συνοδεύσεις. Στην Τυφλίδα λένε το μαχαίρι δεν κινδυνεύει από τη μαχαιριά. Εσύ δεν είσαι μαχαίρι, Σιμών Χαχάβα, είσαι άνθρωπος. Και γιατί τόσο ενδιαφέρον για αυτή την κυρία? Κανένα ενδιαφέρον. Με διέταξα να τη συνοδεύσω και θα το κάνω. Είναι άνθρωπος του καθήκοντος. Τότε λοιπόν είσαι ένας κουκουροκέφαλος που παίζει τη ζωή του κορώνα γράμματα για το τίποτα. Με φωνάζω στην κρίτια πριν και βιάζομαι. Άμα βιάζεσαι, τότε να μην μαλώνουμε, γιατί ένας καλός καυγάς θέλει και τον χρόνο του. Μπορώ να μάθω αν είναι Δεσποινής έχει γονείς? Όχι, μονάχα έναν αδελφό. Μια και δεν έχουμε αρκετό χρόνο, προχωράω στην επόμενη ερώτηση. Είναι η Δεσποινής γερή και δυνατή, σαν ψάρι μέσα στο νερό? Έχω κάτι σουβλιές ούτε πότε δεξιά μου από πλάτη, αλλά σε όλες τις δουλειές τα καταφέρνω μια χαρά. Κανένας δεν έχει παραπονεθεί ως τώρα. Αυτό είναι γνωστό. Όταν Κυριακή του Πάσχα ζητήσουν μια χίνα, ποια θα στείλουν να τη φέρει? Επόμενη ερώτηση. Είναι η Δεσποινής ανυπόμονη? Ζητάει κεράσια το χειμώνα? Ανυπόμονη δεν είμαι, αλλά όταν κάποιος πάει στον πόλεμο, χωρίς λόγο και δεν στέλνει συχνά νέα, δεν θα τα πάμε καθόλου καλά. Νέα θα έρχονται. Και τώρα πιο σημαντική ερώτηση. Επειδή με φωνάζουν και βιάζομαι πολύ, η απάντηση είναι ναι. 2 λεπτά. Μια παροιμία λέει: η διάση ψήνει το ψωμί. Μα δεν τα το καλό ψήνει. Ωστόσο, μια άλλη παροιμία λέει: στη βράση κολλάει το σίδερο. Είμαι από το. Βλέπω η Δεσποινής έχει πάρει τις πληροφορίες της. Λοιπόν, είμαι γερός. Δεν έχω υποχρεώσεις. Βγάζω 10 πιάστρα το μήνα και μόλις γίνω τα μία θα βγάζω 20. Και μέσα από την καρδιά μου ζητάω το χέρι σου. Σου το δίνω, Σιμών Χαχάβα. Το κατάλογο που θα ζητήσει το χέρι μου, σου το δίνω. Μη χρονοτριβούμε, πάρω να τελειώνουμε. Κάτσετε. Αυτός ο σταυρός ήταν της μητέρας μου. Κρούσα Βαγνάτσε. Σε παρακαλώ να το φορέσεις. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Σιμών. Θα συνοδεύσω την Νατέλα Μπασβίλη ως το τμήμα του στρατού που έμεινε πίσω στην κυβέρνητη. Θα γυρίσουμε μόλις τελειώσει ο πόλεμος. Σε 2 εβδομάδες της προπολή. Ελπίζω να μην φανεί πολύ ο καιρός στην αναμνηστικιά μου μέχρι να ξαναγυρίσω. Σιμών Χαχάβα, θα σε περιμένω. Τραβά ήσυχο στον πόλεμο, στρατιώτη. Στο μακάβριο, στο ματοβαμμένο πόλεμο, στο σκληρό και απάνθρωπο πόλεμο, από όπου δεν ξαναγυρίζουν όλοι. Ξαναγυρίσεις, θα είμαι εδώ. Θα πρασινίζει η φτελιά και εγώ θα σε προσμένω. Θα ζυμνώνεται από τα φύλλα της και εγώ θα περιμένω. Θα περιμένω μέχρι να γυρίσει και ο τελευταίος στρατιώτης και ακόμα πιο πολύ.
Σαν γυρίσεις πίσω στην πατρίδα, θα μπορείς να πεις ότι όλα είναι ίδια. Σε ευχαριστώ, αγάπη μου. Σε ευχαριστώ, αγάπη μου. Σε σένα, Λορδούλε. Πήγαινε να ζήσεις τ' άλλο, στα μεγάλα μάτια δεν γρήγορα. Κοπρόσκυλο. Κανένας δεν ενδιαφέρεται για τίποτα. Τα έχω χαμένα. Δεν ξέρω τι μου γίνεται. Πού είναι ο Μιχαήλ? Καλέ, δεν βλέπετε. Μην το κρατάς έτσι άγαντα. Συγγνώμη. Φέρτε τα ρούχα να τα φορτώσουμε στα μάξι. Έχουμε κανένα νέο από την πόλη. Πρέπει να φύγετε αμέσως. Κανένα νέο για τον κυβερνήτη? Όχι, όλα είναι ήσυχα μέχρι στιγμής. Αλλά δεν πρέπει να χάσετε ούτε λεπτό. Τόσα ρούχα και εκατοντάδες άλλες δουλάπες δεν χωράνε στο αμάξι. Πάρτε μονάχα ό,τι χρειάζεστε. Ναι, βέβαια. Μόνο τα απολύτως απαραίτητα. Θα σας πω εγώ τι χρειάζομαι. Το πράσινο οπωσδήποτε. Και αυτή την κόκκινη τουαλέτα. Πού πήγαν οι γιατροί? Με πιάνει πάλι αυτή τη φοβερή μικρανία. Από εδώ ξεκινάει πάντα από τα μηνύκια. Και αυτό το μαύρο με την παγέτα. Είναι τέλειο! Πρόσεχε, παιδάκι, θα μου σκίσει το μανίκι. Δεν πατέλει τίποτα, γλαμπρότατη. Επειδή σε πρόλαβα, σε παρακολουθώ εδώ και ώρα. Είσαι άγρυπη και αδέξια. Θα μου σκίσει τα μεταξωτά. Και εγώ θα σε σκοτώσω, σκύλα! Εκλαμπρότατη! Ξαναγύρισα, γιατί φοβήθηκα να φύγω μόνος. Για το παιδί ξαναγύρισα. Ξέρετε πόσο πιστός είμαι και πόσο έχω ταχθεί στο να προστατεύω το μικρό μας διάδοχο. Κάντε γρήγορα, Νατέλα Μπασβίλη, στην πόλη γίνονται μάχες. Χριστέ μου, θα τολμήσουν οι άλλοι να μου κάνουν κακό. Αλλά εμένα γιατί είμαι τόσο καλή. Τι κάνει ο Μιχαήλ, κοιμάται? Μάλιστα, γλαμπρότατη, εδώ, στην αγκαλιά μου. Εσύ που γνωρίζεις για τα πάντα, τρέξε γρήγορα να μου φέρεις τα μαροκιά μου, την κρεβατοκάμερα. Όλα αυτά ταιριάζουν με το πράσινο φόρεμα. Μάλιστα. Εσύ, τη στέκεις έτσι σαν χάλος. Δεν μας παραντάτε! Τι! Φεύγεις! Γύρισε πίσω αμέσως, αλλιώς θα βάλω να σε μαστιγώσω. Κοίταξε πως κρατάνε τα φορέματα, σαν πατσαβούρια. Ήθελα να ξέρω, δεν τα πονάτε καθόλου, δεν τα νοιάζεστε. Πρέπει όλα να τα φροντίζω μόνη μου. Τέτοιες στιγμές καταλαβαίνει κανείς τι ζωή πειρέτες έχει. Σας έχουμε εκεί να τρώτε και να πίνετε. Και εσείς δεν δείχνετε καμία ευγνωμοσύνη. Θα το θυμάμαι αυτό. Νατέλα, πάμε αμέσως. Οι υφάντες ξεσηκώθηκαν πριν από λίγο κρέμασαν τον πρόεδρο του ανώτατου δικαστηρίου. Γιατί? Θέλω το σημείο. Το θέλω μου κοστέχει τα πιάστρα. Και όλες μου τις γούνες. Και το ρουπινί. Πού είναι το ρουπινί? Στις τροχογειτονιές ξεσπάσαν τεραχές. Το παιδί που είναι? Μάνο! Φέρε το μαροκέ μου και το παιδί! Πού εξαφανίστηκες? Μάνο! Εσείς τι στείλατε για... συγγνώμη, τι το θέλετε τα μαροκέ μου, Ποτίνα? Τι τόλμησες να πεις? Συγγνώμη, κυρία. Θα πρέπει μάλλον να εγκαταλείψουμε τα μάξι και να φύγουμε με άλογα. Τρέχα, ρίχτα όλα μες στα μάξι. Δεν θα πάρουμε αμάξι. Ήρθεστε τώρα ή σας αφήνω και φεύγω. Μάνο! Φέρε το παιδί! Μάσα! Πήγαινε πες του Σταυρίτη να ετοιμάσει τα άλογα. Μάλιστα. Τι γίνεται εκεί? Καίγεται η πόλη! Φωτιά! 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 Ας το διάλο! Λιποθύμησε κιόλας! Δεν ήταν εκεί ο Σταυρίτης. Φτάνει στους τάπους απ' την άλλη μεριά. Η κυρία τους χάρη, παρατήσαν και το αμάξι με τα τρόφιμα. Πρέπει κι εμείς να παίρνουμε δρόμο. Δεν θα είναι και τόσο υγιεινό το κλίμα εδώ πέρα. Για κάποιο διάστημα. Μάσα, πάμε να φέρουμε για να δύο κουβέρτες και έχουμε φύγει. Εγκλαμπρότατη! Εγκλαμπρότατη! Πού είναι η εγκλαμπρότατη? Έφυγε! Και το παιδί έφυγε και το παράτησαν τα χείλη. Κι εγώ τώρα τι θα το κάνω? Κρούσα μου, εδώ είσαι. Κράτησε το μια στιγμή. Πάω να κοιτάξω για τα μάτια και έρχομαι. Ξέρει κανείς για πού είναι ο κυβερνήτης? Ξέρω. Χράτς,
χωρίς κεφάλι. Ο αφέντης μας, ο Γεώργη Απασβίλη, καμαρωτός, το πρωί στη λειτουργία και τώρα τον φάγανε οι αμαρτίες του. Και δηλαδή θα την πληρώσουμε κι εμείς, που δεν φταίμε σε τίποτα. Έλεος, να προλάβουμε να φύγουμε πριν έρθουν. Το παιδί, τι θα κάνεις Γκρούσα εσύ με το παιδί? Ξέμεινε εδώ. Πώς μπόρεσε η παραμάνα και το παράτησε? Εδώ το παράτησε η μάνα του, που έτρεμε μην τυχόν φυσήξει κανένα αεράκι και της κρυώσει. Ξυπνάει. Παράτα του. Καλύτερα να μην σκεφτώ τι σε περιμένει. Έτσι και σε βρούμε αυτό το παιδί αγκαλιά. Παράτα το κι έλα μαζί μας. Κουφίσε, άντε, παράτα το. Μα η παραμάνα του μου το έδωσε να το κρατήσω μια στιγμή. Μήπως γυρίσει τελικά. Αυτή τώρα έχει γίνει καπνός. Βρέχαζε, παράτα το και δρόμο. Ακόμα. Να πακετήσετε τα πράγματά σας. Δεν προλαβαίνουν. Όπου να είναι θα πλακώσουν οι στρατιώτες. Το παιδί αυτό θα το κυνηγήσουν πιο πολύ και από τη μητέρα του. Είναι βλέπεις ο διάδοχος. Γκρούσα, έχεις καλή ψυχή, όμως δεν είσαι και ξουράφι στο μυαλό. Κοίτα να γλιτώσεις το τομάρι σου. Και λέπρα να είχε, τόσο πολύ δεν θα κινδύνευες. Δεν έχει λέπρα! Ένα ανθρωπάκι είναι και με κοιτάει στα μάτια. Τότε μην το κοιτάς εσύ. Μια ζωρίσει το κορώνιο. Αλλά πάνω σου τα ρίχνει. Τρέξε εσύ Γκρούσα, που έχεις μακριά πόδια και τρέχεις γρήγορα, να μας φέρεις το μερόλι από την κουζίνα. Λοιπόν, εμείς θα φύγουμε με την κοριτά μας. Αν βιαστείς, θα μας προλάβεις. Αγία μου, και για το ολόκληρη συνοικία. Φωνάζει ο σταφλίτης που θα μας πάρει με τα άλογα. Έρχομαι! Σήμερα το πρωί λέω στην Ατέλα Απασβίλη, μ' αρέσει ο καθαρός ουρανός. Αλλά για να πω την αλήθεια, προτιμώ την αναπάντεχη αστραπή που σκίζει ξαφνικά τον καθαρό ουρανό. Κι έτσι, σαν αστραπή, τον έφαγα το θείο. Ο μόνος μπελάς είναι αυτό το μούλικο που πρόλαβα να το φυγαδεύσουν. Το θέλω κατεπηγόντως. Ψάξτε σ' όλη την Κρουζινία. 1000 πιάστρα σ' όποιον το βρει. Η Γκρούσα, εκεί που στάθηκε για μια στιγμή, ανάμεσα στην πύλη και το δρόμο, άκουσε ή νόμιζε πως άκουσε μια φωνούλα, λες και την καλούσε το παιδί. Δεν ήταν κλάμα, αλλά ένα ψιθύρισμα ολοκάθαρο. Έτσι της φάνηκε τουλάχιστον. Γυναίκα, της έλεγε, βοήθησέ με. Και συνέχισε, όχι σαν κλάμα παιδικό, μα σαν λόγια ενός μεγάλου, απλά και μετρημένα. Σκέψου, γυναίκα, πως όποιος δεν ακούει και προσπερνάει κλείνοντας τα αυτιά του όταν του ζητάνε βοήθεια, ποτέ του δεν θα ακούσει του έρωτα τη σιγανή, γλυκιά φωνή, ούτε τον κότσιφα να κελαϊτάει την ώρα που χαράζει, ούτε τον τριγητών τους στεναγμούς σαν σουρουπώνει. Μόλις τα άκουσε αυτά, γύρισε να κοιτάξει το παιδί για τελευταία φορά. Να καθίσει λίγο δίπλα του ακόμη, ώσπου να έρθει να το πάρει η μάνα του ή κάποιος άλλος. Γιατί έπρεπε και αυτή να φύγει. Ο κίνδυνος ήταν μεγάλος και η πόλη γεμάτη από καΐδια και θρήνους. Τρομερός είναι ο πειρασμός για καλοσύνη. Ώρες πολλές καθόταν δίπλα στο παιδί. Βράδιασε και νύχτωσε και χάραξε. Ώρες πολλές έμεινε κοντά του, ώρες πολλές το κοίταζε. Την ήρεμη ανάσα του, τις μικρές γροθιές του. Και όταν ξημέρωσε, ο πειρασμός ήταν πια μεγάλος. Στενάζοντας σηκώθηκε, πήρε το παιδί και έφυγε. Σαν άφυρο το αγκάλιασε και το σκάσε σαν κλέφρα. Και όταν η Γκρούσα Βαχνάντζε έφυγε από την πόλη, διασχίζοντας της Γκρουζινίας στο δημόσιο δρόμο και ύστερα τα μονοπάτια για τα βουνά του βορρά, αγόραζε κάθε τόσο γάλα και έλεγε ένα δικό της ποίημα. 4 στρατηγοί κινούν για εκστρατεία να κατακτήσουνε τη μακρινή Περσία. Ο πρώτος δεν είχε ποτέ του πολεμήσει. Ο δεύτερος δεν είχε καταφέρει να νικήσει. Του τρίτου στρατηγού δεν του άρεσε ο καιρός. Του τέταρτου του έφταιγε ο στρατός του ο δειλός.
Γυρίσανε εκεί 4 στο μαύρο τους το χάλι. Μα μόλις γύρισαν, τους πήραν το κεφάλι. Δεν τρομάζεις, ένα τραγουδάκι είναι. Μεσημέριασε. Θα καθίσουμε λοιπόν τώρα ήσυχα εδώ, ώσπου η καλή μας η Γκρούσα να πάει να αγοράσει ένα κανατάκι γάλα, Α, να, από πού θα το αγοράσω. Μπορώ να έχω ένα κανατάκι γάλα από πού και ένα κομματάκι ψωμί αν περισσεύει. Πώς το πες, γάλα, έλα στο γάλα. Ας πήρε τις κατσίκες στις στρατιώτες. Τρέχα, τράβα να τους βρεις, να σου δώσουνε γάλα. Και αυτό εκεί τι είναι, αφού έχεις αυτό σίγουρα θα έχεις κι άλλο. Έλα παππού, λίγο γαλατάκι, λίγο μανουδάκι δεν μπορεί, θα σου περίσσεψε. Και Θεός θα το ξεπληρώσει, έτσι. Είπα εγώ, Θεός θα το ξεπληρώσει. Εμείς εδώ πληρώνουμε. Μπορεί να κελεί την κούνα μας, αλλά έχουμε ψηλά το κεφάλι. Μιχαήλ, και πόσο κάνει το γαλατάκι? 3 πιάστρα, το γάλα ακρίβεινε. 3 πιάστρα, για 2 σταγόνες γάλα. Άκουσες αυτό, Μιχαήλ, 3 πιάστρα. Όχι, δεν μπορούμε να δώσουμε τόσα λεφτά. Δεν μπορούμε. Άδειασέ μου την γωνιά τότε, δρόμο, γιατί εδώ είναι το παντοχείο μου. Ωραία, παππού, ωραία, θα πληρώσουμε. Είχα υπολογίσει μισό πιάστρο, αλλά το παιδί κάτι πρέπει να φάει. Τι λες για 1 πιάστρο? Ολόκληρο παντοχείο έχεις. Να σου δώσω 1 πιάστρο. 2 ακατέματα. Ορίστε τα πιάστρα σου. Αλλά θα έπρεπε τουλάχιστον να μου το γεμίσεις. Αυτό είναι κανονική ληστεία και αμαρτία. Βάλτε τα με τους στρατιώτες. Άμα θέλετε γάλα, θα πληρώνετε. Κάπου σε αυτό, Μιχαήλ. 3 πιάστρα. Κάποιοι εδώ νομίζουν ότι τρέχουν τα λεφτά από τα μπατζάκια μας. Καλός μπελάς με βρήκε με σένα, Μιχαήλ. Καλέ ο κακός, το πρόσεξες. Για σένα ποτέ κακός. Ορίστε. Μπροκά ρούχα που κοστίζουν 1000 πιάστρα και για γάλα ούτε 1 πιάστρο. Α, πλησιάζουν πλούσιες προφυγοπούλες. Αν έχουν άμαξα πιο πέρα ραγμένοι, μήπως τις καταφέρουμε και μας πάρουν μαζί τους. Bonsoir, boudoir. Και οι κυρίες σκοπεύουν να διανυκτερεύσουν εδώ, Είναι φοβερό. Τρομερός συνοστισμός παντού. Κι άντε να βρεις αμάξι και να φύγεις μετά. Ο αμαξάς μου. Δεν ξέρω τι μήκα τον τσίμπησε. Με παράτησε, την αρχόντισα και γύρισε πίσω. Περπάτησα με τα πόδια, η αρχόντισα, μισό μίλι τουλάχιστον. Κοιτάτε, ναι, παπούτσι. Και μου έδωσε κάποια αυτά τα φτωχικά παπούτσια γιατί διαλύθηκαν. Τα περσικά μου, τα πανάκριβα με το ψηλό τακούνι, διαλύθηκαν. Καταλαβαίνετε. Pourquoi? Γιατί δεν ήρθε κάποιος πανδοχέας να μας υποδεχτεί? Ο πανδοχέας θα είναι τα ζώα μου αργά. Μετά την τελευταία γεγονότα στην πρωτεύουσα, οι καλοί τρόποι έχουν πάει περίπατο. Σεβαστές μου κυρίες, με τα κρυβά τα ρούχα. Συγχωρήστε ένα γέροντα που σας άφησε να περιμένετε. Όσους φοράνε ρούχα κρυβά, τους περιποιούμαστε. Πάρε το σάρι σου, Μαρσαβή. Έρχεται να κάνει ψύχρα το βράδυ εδώ. Πράγματι, τη φέρνει ο αγέρας από τους παγετώνες του Γιάνν Κατάρου. Σεβαστές μου κυρίες. Α, σεβαστές κυρίες! Ναι, είμαι κι εγώ σεβαστή κυρία. Και φοβάμαι μην αρπάξει καμία πούντα ο γιος μου. Πούντα, αλλά πούντα τα δωμάτια. Φαντάζομαι θα έχει το δωμάτιο το πανδοχείο. Θα περάσουμε μέσα. Πάμε. Εντάξει. Περάστε κυρίες, άμα δεν είναι δωμάτιο, να περάσετε. Ναι, είμαστε 3 κυρίες που θέλουμε δωμάτιο. Σεβαστή κυρία. Σεβαστή κυρία. Δυστυχώς είμαστε πλήρεις και το προσωπικό το έχει βάλει στα πόδια. Λυπάμαι βαθύτατα, αλλά δεν μπορώ να δεχτώ άλλο κόσμο. Μα έχουμε καλές συστάσεις. Και με καλές συστάσεις που λέει ο λόγος. Μα c'est pas possible. Δεν είναι δυνατόν να περάσουμε τη νύχτα στον δρόμο. Δεν είμαστε τυχαίες. Λέγε πόσα θέλεις. Λέγε. Κυρίες μου, καταλαβαίνετε βέβαια ότι ένα πανδοχείο οφείλει να είναι εξαιρετικά προσεκτικό σε τέτοιους καιρούς με τόσους φυγάδες που αναζητούν καταφύγιο. Αξιοσέβαστα άτομα βεβαίως, αλλά ύποπτα για τις αρχές. Γι' αυτό... Καλέ μου άνθρωπε, εμείς δεν είμαστε φυγάδες.
Εμείς πάμε στο εξοχικό μας τα βουνά. Να περάσουμε το καλοκαίρι. Αυτό είναι όλο. Σε του. Δεν βλέπω εγώ κανένα τουτού, κανένα μάξι εδώ μέσα. Εν πάση περιπτώσει, δεν είμαστε συνδεδεμένες με την παλαιά πολιτική κατάσταση. Απλώς είμαστε αρχόντισσες. Ύποπτες για τίποτα πάντως. Ασφαλώς όχι. Αλλά εξακολουθώ να αμφιβάλλω αν το μικρό δωμάτιο που έχω διαθέσιμο θα αρέσει στις κυρίες. Και είμαι υποχρεωμένος να χρεώσω 50 πιάστρα το άτομο. 50 πιάστρα! Δεν θα πειραστείτε. Οι κυρίες είναι όλες μαζί. Κατά κάποιο τρόπο χρειάζομαι και εγώ ένα κατάλημα. Παρομοίως η αρχόντισσα. 50 πιάστρα! Αυτό είναι ληστεία. Μας βάζεις το μαχαίρι στο λαιμό, δηλαδή. Δεν έχω την πρόθεση να βάλεις το μαχαίρι στο λαιμό κανενός. Επομένως... Είναι ανάγκη τώρα να μιλάμε για κομμένους λαιμούς. Θα πληρώσουμε! 150 πιάστρα για ένα δωμάτιο. Αλλά με το παιδί αποκλείεται. Έτσι και αρχίσει να κλαίει, δεν κλαίει. Το δωμάτιο στοιχίζει 150 πιάστρα. Είτε για 2, είτε για 3 άτομα, είτε για 3 άτομα και ένα παιδί. Από την άλλη, δεν θα το άντεχα να σας αφήσω έξω στον δρόμο, αγαπητοί μου. Να τα μοιραστούμε τα λεφτά. 150 πιάστρα. Είχα να ταραχτώ τόσο από τότε που μου φέραν τον καημένο Ιγκόρ στο σπίτι. Ήταν ανάγκη τώρα να φέρεις τον Ιγκόρ. Αυτός δεν ήταν σκύλος, αυτός ήταν άνθρωπος. Άνθρωπος, ναι, άνθρωπος. Και τώρα που είπες άνθρωπος, και αυτό άνθρωπος είναι, Ένας άνθρωπος, 2 άνθρωποι, 3 άνθρωποι, 4 άνθρωποι. Για 2! Δεν γίνεται εσύ να πληρώσεις τα μισά! Αδύνατον! Έφυγα βλέπετε βιαστικά και ο υπασπιστής μου ξέχασε να μου δώσει αρκετά χρήματα. Μήπως δεν έχεις ούτε τα 50 πιάστρα? Τα έχω! Πού είναι τα κρεβάτια? Δεν υπάρχουν κρεβάτια. Παρακαλέπατα και κουρελούδες. Και να τα στρώσετε μόνοι σας. Και να βλογάτε την τύχη σας που δεν σας έβαλα σε κανένα υπόγειο μαζί με τόσους άλλους. Υπόγειο! Υπόγειο! Τώρα άκουσες, θα έπρεπε να πάνε να τον μαστιγώσουν. Δεν είναι ώρα για τέτοια. Η χώρα έχει μεγάλη αναταραχή. Πρέπει να πάμε στο ψυχικό μας, να κρυφτούμε. Πρέπει να περάσει η αντάρα. Μα πώς θα πιάσει κανείς κρεβάτια με αυτά τα ψώνια! Αφήστε το σε μένα. Τώρα χέρι ή πιτάλιο. Εσείς έχετε τα μάξι. Που λέτε, ήμουν τελείως απροετοίμαστη η αρχόντισσα. Αγαπητή μου Αναστασία Καταρινόφσκα, μου λέει ο άντρας μου που είναι από το δίπλο, δεν πας να ξαπλώσεις λιγάκι, ή αλλιώς θα σε πιάσουν πάλι αυτές οι αριστοκρατικές μικρανίες σου. Γεώργη, λέω στον κυβερνήτη, πώς θα πάω να ξαπλώσω με 60 καλεσμένους για δείπνο, 60 γκραν πινέ. Ναι, πινέ. Δεν έχω καμία εμπιστοσύνη στους υπηρέτες και ο Μιχαήλ Γεώργιεβιτς δεν τρώει χωρίς εμένα. Ωραία! Το βλέπεις, Μιχαήλ, όλα θα πάνε καλά, δεν στο έλεγα. Ορίστε, τουλάχιστον δεν θα κοιμηθούμε στο πάτο. Είσαι πολύ επιτίδια στο να στρώνεις κουρελούδες στο πάτωμα. Για να το με χέρια σου! Τι πάει να πει αυτό, δεν καταλαβαίνω. Όλο Ρώσος είναι πινέτρια! Βοήθεια! Βοήθεια, Παπαγέα! Μας έβαλες με μια παρακατιανή! Πιάστηκε στα πράσα, παλιοπήλικο! Τι σατανικό σχέδιο έχεις στο μυαλό σου! Αμολόγησε! Δεν είχα κανένα σχέδιο! Σκέφτηκα μήπως μας παίρνετε μαζί σας με τα μάξι! Μήπως είχες σχέδιο να επιτεθείς σε αριστοκράτες και να τους κλέψεις? Όσο σταματήστε να φωνάζετε, σας παρακαλώ, φεύγω αμέσως! Θα φύγεις φυσικά, αλλά με την αστυνομία! Προς το παρόν, μη τολμήσεις και κουνηθείς. Αγίνητη! Μα αυτό το πλήρω τα 50 πιάστρα. Ορίστε, δείτε και μόνοι σας, τα έχω. 4 δεκάρικα, ένα τάλιρο. Όχι, το δεκάρικο είναι. Σύνολο 50. Ήθελα μόνο να πάει το παιδί με τα μάξι. Αλήθεια λέω. Ήθελες να ανέβεις και σε μάξι, παρακατιανή. Ξεμπροστιάστηκες. Βοήθεια. Καλή μου κυρία, το ομολογώ. Είμαι ταπεινής καταγωγής. Μη φωνάξετε την αστυνομία. Το παιδί είναι από
Είναι φυγάς και αυτός όπως εσείς. Μάλιστα, από ανώτερη τάξη, Τι άλλο θα ακούσουμε. Ο πατέρας του θα είναι κανένας πρίγκιπας, Βοήθεια! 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 Μας επιτίθεται τα κατώτερα στρώματα! Αφήστε να τσίπετε! Δεν έχετε καρδιά εσείς, τέλος πάντων, πρόσεξε! Θα σου ορμήξει! Είναι επικίνδυνη! Βοήθεια! Τι συμβαίνει! Τι τρέχει! Τι έγινε! Αυτή εδώ! Τρύπωσε το μέσα μαζί μας παριστάνοντας την κυρία! Καμιά κλέφτρα θα είναι! Η άντρας επικίνδυνη! Θέλει να μας ξεπαστρέψει! Καλέστε αμέσως την αστυνομία! Νάτι, η μικρανία μου έρχεται πάλι! Για αστυνομία! Δεν υπάρχει αστυνομία προς το παρόν! Και σήμερα τους τα πογαλάκια σου, μορφούλα μου, θα εξαφανίσου! Είστε τέρατα! Αλλά θα έρθει η ώρα που θα καρφώσουν και τα δικά σας κεφάλια στον τοίχο! Πούλωστα! Πούλωσέ το! Λοζεά, κάλεσε αμέσως την αστυνομία! Εκεί δεν γίνει μήπως μας σου πρόσε τίποτα τέτοιο! Συμπασμένες κότες, φεύγω! Περπατήσω όλη τη νύχτα, μπορεί και να σε φύγω! Σκοπελιά, στο επόμενο σταυροδρόμι στρίψε δεξιά, εγώ από την αρχή σε συμπάθησα. Παντογέα! Όλα με τρεις, παντοχλέφτα, δρόμο! Τι κάνεις? Έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας, μικρούλη μου. Αλλά θα τα καταφέρουμε. Έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας, μικρούλη μου, αλλά θα τα καταφέρουμε. Και καθώς η γκρούσα Βαχνάτζε τραβούσε κατά το βορρά, στο πίσω της είχε ξεχυθεί αγριεμένος ο πρίγκιπας Κασμπέκη. Πώς να ξεφύγει ένα πεινασμένο κορίτσι από τέτοιο αιμοβόρο λυσασμένο σκυλί, ως και τη νύχτα την κυνηγούσαν. Οι διώκτες δεν κουράζονται ποτέ. Οι μακελάριδες κοιμούνται λίγο. Ό,τι πρέπει να το κάνεις. Να το κάνεις με την καρδιά σου. Ένας ανώτερος το νιώθει αυτό. Τις προάλλες, όταν κουτούμπονα εκείνη τη χοντρή, κρατούσαν βέβαια οι άνθρωποι μου τον άντρα της γερά και τον κλωτσούσαν στην κοιλιά, αλλά αφού την βίασα, τον κλώτσισα κι εγώ, για να ευχαριστηθώ τη φάση περισσότερο. Το άλογο μου έσκασε, αλλά μέχρι να βρω καβαλάρι στον δρόμο μου, δεν εγκαταλείπω το στόχο μου. Είμαι στα ίχνη του μικρού Μιχαήλ. Δεν μπορώ να στερηθώ τη χαρά να τον σφάξω με τα χέρια μου. Θα τον ξετρυπώσω το μούλικο του κυβερνήτη. Θα τον ξετρυπώσω ο κόσμος να χαλάσει. Και όταν η γκρούσα Βαχνάντζε πλησίαζε το Σύρα ποταμό, η φυγή άρχισε να της φαίνεται ατελείωτη. Και ασήκωτο πια του κακόμοιρου παιδιού το βάρος. Ορίστε, πάλι βράχηκες, ενώ ξέρεις πως δεν έχω άλλες πάντες να σ' αλλάξω. Αχ, Μιχαήλ, ήρθε η ώρα να χωρίσουμε. Όμως είμαστε αρκετά μακριά από την πόλη και δεν πιστεύω να κυνηγήσουν ως εδώ ένα μικρό παιδάκι σαν και σένα. Εδώ γύρω έχει χωριά, όλο και κάποια καλοσυνάτη αγρότισσα που μυρίζει φρέσκο γάλα, θα σε βρει και θα σε φροντίσει. Λοιπόν, αντίο Μιχαήλ, εγώ θα ξεχάσω τις κλωτσιές που μου ρίχνες στην πλάτη όλη νύχτα για να τρέχω. Και εσύ ξέχνα το λιγοστό φαΐ που σου δίνα, μα δεν μπορούσα παραπάνω. Θα ήθελα να σε κρατήσω κι άλλο, γιατί έχεις τόσο μικρή μητούλα, τόσο όμορφη μητούλα. Αλλά δεν γίνεται. Θα σου δείχνα το πρώτο λαγουδάκι και θα σου μάθαινα να μην τα κάνεις απάνω σου, αλλά πρέπει να γυρίσω πίσω, γιατί ο αγαπημένος μου στρατιώτης μπορεί να γυρίσει όπου να είναι και δεν είναι σωστό να μην με βρει εκεί. Αυτό δεν μπορείς να μου το ζητήσεις, Μιχαήλ, δεν μπορείς. Πρέπει να φύγω.
Παναγία μου, τι είναι τούτο? Ένα γρίφος. Πού είναι η μάνα σου, δε? Δεν έχεις μάνα εσύ? Αγόρι είναι. Και εκεί τα ακριβά ρούχα είναι αρχοντόπεδο. Και το παράτησαν έτσι, μπροστά στην πόρτα. Τι καιρή και τούτη. Εγώ με τον ανεπρόκοπο παιδί δεν έκανα. Αυτό μάνα χρειάζεται. Να το κρατούσα άραγε. Στο καλαθάκι του θα κοιμάται. Και στο χωράφι θα το παίρνω μαζί μου. Κοίτα το μωρέ. Κοίτα το άτιμο. Χαμογελάει. Χαμογελάει το αγοράκι μου. Γιατί δεν έχεις χαρά, γυναίκα, που γυρίζεις πίσω? Όχι, χαίρομαι που το αβοήθητο βρήκε νέα μάνα. Θα έπρεπε να χαμογελάω κι εγώ που απαλλάχτηκα. Αλλά τότε γιατί είσαι λυπημένη? Λυπάμαι γιατί είμαι μεν ελεύθερη, δίχως φόρτωμα, αλλά σαν κάποιον που το κλέψανε και απόμεινε φτωχός. Το μωρό ήταν πλούτος, ψυχικός πλούτος, ήταν χαρά. Τώρα σου έρχεται η μεγάλη λύπη. Κοπέλα, έπεσες πάνω στις δυνάμεις του στρατού. Από πού έρχεσαι και για πού το έβαλες? Ή μήπως έχεις κανένα ταλαβέρι με τον εχθρό? Πού βρίσκεται τώρα, ποιες είναι οι κινήσεις του, τι τακτική ακολουθείς τους λόφους και τις κοιλάδες, κατσοδέτες φοράς ή πιο ψηλά, ζαρτιέρες? Σιγά σιγά μου τα λέτε μπερδεμένα και μην προχωράτε άδικα, μάτρος σκόπος. Δεν υπάρχει κανείς εδώ γύρω, κανείς. Θα δούμε. Εγώ δεν βιάζομαι. Σ' αυτού είμαι καλός. Λοιπόν, κοπέλα, για πού το έβαλες? Πάω στον αραβωνιαστικό μου, κύριε πρίγκιπα. Είμαι αραβωνιασμένη, κύριε πρίγκιπα, με κάποιον Σιμών Χαχάβα. Σιμών Χαχάβα. Δεν τον ξέρω. Όμως μόλις τον συναντήσω, θα του πω ότι θέλω ένα παιδί από σένα. Σαν να ταράχτηκες λιγάκι, Μη φοβάσαι όμως. Δεν θα σου κάνω την τιμή να σε βιάσω. Να φοβάσαι μόνο αν κρύβεις κάποιο μωρό. Ξέρεις εσύ τίποτα για ένα παιδί από την πόλη? Έχεις ακούσει τίποτα για ένα αρχοντόπουλο με ακριβά ρούχα? Όχι, δεν άκουσα τίποτα. Όχι, τορκίζομαι. Ψάχνω λίγο ακόμα εδώ γύρω και τα ξαναλέμε όσο νούπο. Αγρότησα, αγρότησα. Κρύψε το παιδί γρήγορα. Έρχεται ο καταραμένος πρίγκιπας. Εγώ το άφησα στην πόρτα σου. Μα δεν είναι δικό μου. Είναι από αρχοντική γενιά. Πρίγκιπας. Ποιος πρίγκιπας? Ωραίος πρίγκιπας. Μη ρωτάς πολλά. Ο πρίγκιπας που τον ψάχνει. Ένας άγριος, ένα τέρας. Δεν έχει καμιά δουλειά στο σπίτι μου, αλλά με σένα έχω να πόντε κουβέντες. Βγάλτε τα μεταξωτά, θα το προδώσουν. Μην με σκοτίζεις, στο σπίτι μου καλοκουμάντω εγώ. Τώρα σε πήρα πάνω σου. Το παράτησες, αυτό είναι αμαρτία. Όπου να είναι, θα φανεί πάλι πίσω από τα δέντρα. Δεν έπρεπε να το βάλω στα πόδια. Τι να κάνω τώρα? Παναγία! Πρόσεχε το παιδί! Αυτός είναι! Ψάχνει το παιδί! Δεν πρέπει να τους το δώσεις. Πες ότι είναι δικό σου. Ναι. Αν τους το δώσεις, θα το σκοτώσουν. Αλλά αν μου το ζητήσουν επιτακτικά. Αν τους το δώσεις, θα το σφάξουν εδώ, μπροστά στα μάτια σου. Πρέπει να πεις πως είναι δικό σου. Ναι, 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 αλλά δεν με πιστέψουν. Να επιμένεις! Θα μου κάψουν το σπίτι. Γι' αυτό πρέπει να πεις πως είναι δικό σου. Το όνομα του είναι Μιχαήλ. Του κυβερνεί το παιδί. Αυτό δεν έπρεπε να σου το πω. Δεν έπρεπε, δεν έπρεπε, δεν έπρεπε. Και μην κουνάς συνέχεια το κεφάλι και μην τρέμεις. Θα σε πάρω χαμπάρι. Ναι, ναι, ναι. Σταμάτα αυτό το ναι. Δεν σ' αντέχω. Δώσε μου το λόγο σου. Θα πεις πως είναι δικό σου. Ναι. Έφτασε ο δαίμονας. Κοπέλα, γιατί με κοιτάς φοβισμένα? Καλά το κατάλαβα πριν ότι το μυαλό σου πήγε στο πονηρό. Ότι θέλω να πασπατέψω το κορμί σου. Παραδέξου το. Αντιθέτως, ένας κύριος σαν και εσάς, είμαι σίγουρη ότι τέτοιες κακές σκέψεις δεν κάνει. Κάνει και παρακάνει. Για άλλο λόγο είμαι εδώ. Αλλά και εσύ. Καλός λόγος είσαι για να μείνω. Εσύ, αγρότησα. Ορίστε. Δεν έχεις καμιά δουλειά έξω στην αυλή. Δεν πας να ταΐσεις τις κότες. Ή μήπως θες να κρατάς φανάρι? Θεού
σκυρά μου. Δεν φταίω, κύριε πρίγκιπα. Αυτό το παράτησε μπροστά στην πόρτα μου, το κοίταμε. Άκρη, άκρη, άκρη! Ένα πιτσιρδέλι μέσα στο καλάθι. Χωριατά, έφυγες. Εγώ έχω μια μικρή ανάκριση να κάνω. Αυτό το παιδί ήθελα από σένα. Δικό μου είναι! Δεν είναι αυτό που ψάχνετε! Για να το ρίξω μια ματιά. Είναι δικό μου! Δικό μου! Με τα ξωτά ρούχα. Λες να μην ξέρω τον κρανιτσιό μου. Και ψεύτρα και πόλη. Κι όταν η Κρούσα Βαχνάντζε, κυνηγημένη από τους καβαλάριδες, έφτασε στη γέφυρα του Παγετώνα, τραγούδισε το τραγούδι της ετοιμόρροπης γέφυρας και έπαιξε 2 ζωές κορώνα γράμματα. Κι αφού σε παρατήσανε, αφού σε καταλήψανε, αφού άλλος δεν σε θέλει, θα πρέπει να σε πάρω εγώ. Τα χέρια μου παγώσανε, τα πόδια μου ματώσανε, μα διόλου δεν με μένει. Μ' έμαθες και σ' αγαπώ. Μη βιάζεσαι, κοπέλα μου. Έτσι κι αλλιώς δεν περνάς. Πρέπει να πάμε με το γιο μου στον αδελφό μου, ανατολικά γερολόγα. Πρέπει. Τι πάει να πει, πρέπει. Κι εγώ. Πρέπει να περάσω απέναντι, να αγοράσω 2 χαλιά από μια γυναίκα που πέθανε ο άντρας της. Αλλά μπορώ να κάνω αυτό που πρέπει. Η συνεταίρα μου από εδώ παιδεύεται 2 ώρες να πιάσει εκείνο εκεί το σκηνή. Πας και περάσουμε ποτέ. Αλλά και να το πιάσει. Πώς θα το στερεώσουμε, μου λες? Πού είσαι καταλαμμένη, όπου κι αν πας, θα σε βρω! Για μια στιγμή, νομίζω κάτι ακούω. Η γέφυρα κρατάει. Θα δοκιμάσω να περάσω. Εγώ δεν θα περνούσα, ακόμα και αν με κυνηγούσε ο διάολος. Θα ήταν σχέδια αυτοκτονία. Η γέφυρα είναι ετοιμόρροπη. Θα περάσω. Όχι, έχεις και το παιδί. Μη φωνάζεις. Πες της να μην φωνάζει. Και κάποιος άλλος φωνάζει από εκεί κάτω. Δεν ξέρω, μπορεί να χάσει τον δρόμο του. Ή μήπως έχεις κάνει καμιά βρωμιά και σε κυνηγάει. Πρέπει μάλλον να σας το πω. Με κυνηγάει ο κακός πρίγκιπας. Τον χτύπησα στο κεφάλι. Καλά κάναμε και τρίψαμε το εμπόρευμα πίσω από τους θάμνους. Άμα το δει ο πρίγκιπας θα μας το δημεύσει. Γιατί δεν το λες από την αρχή, ότι σε φυγάς, αν την πιάσει. Θα την κάνουν το μάτι. Πρέπει να περάσω απέναντι. Δεν μπορείς. Ο δρόμος είναι 1000 μέτρα βάθος. Και η γέφυρα σαν τρί. Διαλύεται. Πρέπει να περάσω. Σε βλέπω πόνι! Όσο πάει πλησιάζει. Μα δεν γίνεται να περάσεις μαζί με το παιδί. Δεν μπορεί να αντέξει τόσο βάρος η γέφυρα. Κοίτα κάτω. 1000 μέτρα. Αυτός που έρχεται είναι χειρότερος. Μην το κάνεις. Σκέψου το παιδί. Βάλαμε σε κίνδυνο τη δική σου τη ζωή. Αλλά όχι και τη δική του. Για το παιδί το κάνω. Έδωσε το παιδί σε μένα. Θα το κρύψω και εσύ πέρα μόνη σου. Όχι. Δεν χωρίζουμε πια εμείς. Μαζί θα το περάσουμε κι αυτό. Προκαλείς τη μοίρα σου. Θα δοκιμάσω. Βαθύς ο κρεμός γέ μου και η γέφυρα κουνιέται γέ μου. Αυτόν τον δρόμο δεν το διαλέξαμε εμείς. Τέτοιο δρόμο δεν θα το διάλεγε κανείς. Πρέπει και εσύ να ακολουθάς το δρόμο που διάλεξα για σένα εγώ. Και το ψωμί πρέπει να τρως που μπορώ να σου προσφέρω εγώ. Γιατί μόνο εγώ υπάρχω για σένα τώρα πια. Θα κατάφερε να την πω γενναία, να την πω τύχη βουνό. Μάλλον τύχη ποτάμι. Γιατί το άγριο ποτάμι κατάφερε να περάσει. Είδατε μια γυναίκα με ένα παιδί! Ναι, εκεί είναι, απέναντι απέναντι. Και η γέφυρα γκρεμίστηκε καθώς πέρναγε αυτή με το παιδί. Παπαλά, παπαλά. Αυτό θα μου το πληρώσεις! Πόνι! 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 Τι τον φοβάσαι τον άνεμο. Φτωχός είναι κι αυτός, στα γεμάς. Ούτε το χιόνι είναι κακό Μιχαήλ. Σκεπάζει τα μικρά ελάτια για να μην τα σκοτώσει ο χειμώνας. Οι άνθρωποι είναι κακοί. 7 μέρες έκανε η αδελφή να διαβεί το Παγετώνα. Σαν πως στο σπίτι του αδελφού μου έλεγε, θα σηκωθεί, θα μ' αγκαλιάσει. Καλώς την αδελφούλα μου θα πει. Από εδώ η καλή μου η γυναίκα. Ένα χτήμα, 30 γελάδες, 11 άλογα η πρίκα μου. Κάτσε,
Κάτσε με το παιδάκι σου και φάτε. Του αδελφού το σπίτι ήταν σε μια όμορφη κοιλάδα. Η αδελφή, όταν έφτασε εκεί, ήταν άρρωστη και εξαντλημένη από το μακρύ ταξίδι. Ο αδελφός σηκώθηκε από το τραπέζι. Κρούσα! Λαβρέτη μου! Από πού έρχεσαι, Κρούσα? Ήρθα από το πέρασμα του Γιάννη Κατάου, Λαβρέτη. Ανίκο! Από εδώ η γυναίκα μου, η Ανίκο. Από εδώ η αδελφή μου. Εμείς σε είχαμε για υπηρέτρια στην Ούχα. Ναι, εκεί ήμουνα. Έφυγες. Γιατί έφυγες? Δεν ήταν καλή η δουλειά. Εμείς είχαμε ακούσει πως ήταν καλή. Σκότωσαν τον κυβερνήτη. Ναι, μάθαμε πως έγιναν μεγάλες ταραχές. Μας το πήγε σου. Το θυμάσαι, Ανίκο μου? Εμείς εδώ έχουμε ησυχία. Στην πόλη οι άνθρωποι ψάχνουν ευκαιρία για φασαρίες. Σώσο! Μην βγάλεις αυτό το ψωμί από το χώρο. Από όλος που εξαφανίστηκε. Σώσο! Μπορώ να καθίσω λίγο. Γιατί πραγματικά δεν αντέχω. Να σου πω, έχει πατέρα το παιδί? Όχι. Το φαντάστηκα. Πρέπει να σκεφτούμε κάτι. Είναι πολύ δρίσκια η γυναίκα μου. Θρησκόληπτη θα έλεγα. Οι πειρατές. Αυτοί οι πειρατές. Μα, έχεις και παιδί βλέπω. Ναι, είναι δικό μου. Δικό μου. Δικό της είναι. Δικό μου. Κρούσα. Αλλά αυτή λιποθύμησε. Ο Θεός θα μας πιάει. Έχει αρρώστια. Τι θα κάνουμε? Δεν την κρατάει τα πόδια της. Απ' την αδυναμία είναι, Νίκο μου. Μην είναι οστρακιά. Θα είχε εξαρτήματα. Αδυναμία είναι, Νίκο μου. Ησύχασε. Κάνεις καλύτερα, Κρούσα. Δεν μου λες. Δικό της είναι το παιδί. Δικό μου. Δικό μου. Δικό της. Πάει να βρει τον άντρα της. Ναι. Πάμε στην κουζίνα να φας λαφρέτη. Το κρέας σου θα κρυώσει. Όταν το λίπος παγώνει, σε πειράζει. Έχεις ευαίσθητο στομάχι, το ξέρεις. Μάλιστα, το ξέρω. Καλά, δεν μου λες Λούσα. Δεν είναι στην πόλη ο άντρας σου. Πού είναι? Είναι παντρεμένη εκεί. Πέρα από τα βουνά μου είναι. Α, μάλιστα. Εκεί, πέρα από τα βουνά. Πάμε στην κουζίνα να φας λαφρέτη. Πρέπει να με βάλετε κάπου να ξαπλώσω με μύτη. Πιστεύω, αν έρθει το κτυπιό, θα μας κολλήσει όλους. Και δεν μου λες, έχει κτήματα ο άντρας σου. Όχι, είναι ένας απλός στρατιώτης. Αλλά έχει και ένα χτύπημα τον πατέρα του. Ένα μικρό. Κτηματάκι. Κτηματάκι, δεν είναι στον πόλεμο. Δεν πήγε, ναι, στον πόλεμο είναι. Και εσύ, γιατί τότε πας στο κτηματάκι? Γιατί όταν γυρίσει από τον πόλεμο, θα πάει και αυτός εκεί. Αλλά εσύ θες να πας από τώρα? Ναι, για να τον περιμένει. Μάλιστα. Σώσα το ψωμί! Ένα χτήμα. Στρατιώτης. Χριστέ μου, περιμένω. Χριστέ μου, ο κατάληπτα λέει. Αυτό είναι ο στρατιά. Αδυναμία είναι, Νίκο μου. Ναι. Δεν πας να ρίξει μια ματιά σε ψωμί καμάρι μου. Ναι, αλλά πότε θα γυρίσει ο άντρας της? Εμείς ακούσαμε ότι ο πόλεμος ξανάρχισε. Σώσα! Πού είστε πάλι? Σώσα! Να μη σώσεις! Θα σου στρώσουμε αμέσως κάπου να ξαπλώσεις. Έχει καλή ψυχή κατά βάθος. Αλλά πολύ βάθος. Θα κοιμηθώ για λίγο εδώ. Πρόσεχε το παιδί σαν τα μάτια σου. Θα το προσέχω, αλλά δεν θα μπορέσει να μείνεις εδώ για πολύ. Είναι πολύ μαλακισμένη. Καλή! Πολύ καλός άνθρωπος εννοούσα. Κι εγώ δεν της φέρνω εύκολα αντιρρήσεις. Η Κρούσα ήταν άρρωστη πολύ. Ο δειλός αδελφός έπρεπε να τη φιλοξενήσει. Έφυγε το φθινόπωρο, ήρθε ο χειμώνας. Βαρύς χειμώνας, μα θα περάσει. Ο κόσμος δεν έπρεπε να μάθει. Τα ποντίκια δεν έπρεπε να δαγκώνουν. Μα όσο και αν δαγκώνουν και ποντίκια και άνθρωποι, η άνοιξη τελικά θα έρθει. Πρέπει να φερθούμε πονηρά, Μιχαήλ. Αν λιοφάξουμε σαν κατσαρίδες, η νύφη μου θα μας ξεχάσει και θα μπορέσουμε να μείνουμε μέχρι να λιώσουν τα χιόνια. Και μην κλαις που κάνει κρύο. Αν είσαι φτωχός και κρυώνεις και από πάνω, τότε γίνεσαι βάρος στους ανθρώπους. Γιατί κάθεστε έτσι κουρουλιασμένοι σαν τους αμαξάδες? Κάνει κρύο εδώ μέσα? Όχι, δεν κάνει κρύο, Λαβρέντη. Μια χαρά είμαστε.
Γιατί αν κάνει κρύο, δεν κάνει να μείνεις εδώ με το παιδί. Η Ανίκο δεν θα το συγχωρούσε ποτέ στον εαυτό της. Ελπίζω ο παπάς να μην σε ρώτησε για το παιδί. Με ρώτησε, αλλά δεν του είπα τίποτα. Καλά έκανες. Ήθελα να σου μιλήσω για την Ανίκο. Έχει καλή ψυχή, αλλά είναι πάρα πολύ ευαίσθητη. Έτσι και που φτύει το παραμικρό για το σπίτι μας, αρρωσταίνει. Είναι, βλέπεις, από παλιά οικογένεια. Παλαιομοδίτικη, συντηρητική. Τι σου έλεγα? Α, ναι, σου έλεγα για την Ανίκο. Ανησυχεί τρομερά για το στρατιώτη σου. Για σκέψου, λέει, να γυρίσει και να μην τη βρει στο σπίτι. Και δεν κλείνει μάτι όλη νύχτα. Δεν θα έρθει πριν την άνοιξη, της λέω. Εσύ τι πιστεύεις? Δεν πιστεύεις πως θα γυρίσει έτσι? Αλλά μόλις έρθει η άνοιξη και λιώσουν τα χιόνια στα περάσματα, θα πρέπει να φύγεις. Γιατί μπορεί να έρθουν να σε ψάξουν αυτοί που σε κυνηγούν. Και εδώ ο κόσμος μιλάει για ένα παιδί χωρίς πατέρα. Ρούσα, το χιόνι λιώνει στις στέγες. Ήρθε η άνοιξη. Ναι, ήρθε. Άκου τι θα κάνουμε. Πρέπει να βρεις κάπου να μείνεις και αφού έχεις και ένα παιδί, χρειάζεσαι και έναν άντρα για να πάψεις να κουτσομπολεύει ο κόσμος. Ρώτησα λοιπόν, πολύ διακριτικά, αν θα μπορούσαμε να βρούμε έναν άντρα για εσένα. Και σε βρήκα, Ρούσα. Μίλησα με μια γυναίκα που έχει έναν αδερφό και ένα χτήμα από πίσω από το βουνό και το συμφωνήσαμε. Μα τι λες τώρα? Περιμένω τον Σιμών Χαχάβα. Δεν μπορώ να παντρευτώ κανέναν άλλον. Ναι, το έχω σκεφτεί και αυτό. Εσύ δεν χρειάζεσαι άντρα στο κρεβάτι, χρειάζεσαι έναν άντρα στα χαρτιά. Ένα τέτοιο σου βρήκα. Ο αδερφός κοριάτης που τα κανόνισα μαζί της είναι τιμοθάνατος. Μόλις που το προλαβαίνουμε, τύχει βουνό, Και θα είναι ακριβώς έτσι όπως θα συμφωνήσαμε. Ένας άντρας πέρα από τα βουνά. Και μόλις έφτασε εκεί, αυτός πέθανε και έμεινε σκύρα. Τι λες? Και θα έχω και ένα επίσημο χαρτί για τον Μιχαήλ. Και μια στέγη πάνω από το κεφάλι σου. Και γιατί το κάνει αυτό η αδερφή του? Για 400 πιάστα. Και εσύ που τα βρήκες? Είναι τα λεφτά από το γάλα που πουλάει η Ανίκο. Δεν ξέρει τι τα έκλεψε από εκεί που τα φυλάει. Εκεί δεν θα μας ξέρει κανείς. Θα το κάνω. Τέλεια! Τρέχω αμέσως να τα πω στη γυναίκα. Μιχαήλ, μου τα έχεις κάνει μαντάρι. Έπρεπε να είχα φύγει εκείνη την Κυριακή του Πάσχα στη Δούκα. Τώρα κατάντησα να είμαι το έρμεο του ενός και του αλλού. Για χάρη σου, μα δεν το μετανιώνω. Ο γαμπρός ψυχομαχούσε όταν έφτασε η νύφη. Η αδελφή του που την περίμενε στην πόρτα της είπε να βιαστεί. Η νύφη όμως είχε μαζί και ένα παιδί. Αλλά ο κουμπάρος και η κουμπάρα το έκρυψαν μέχρι να γίνει ο γάμος. Πάμε γρήγορα, εξεξηγήσει πριν από το γάμο. Αλλά δεν μου πες ότι έχει και παιδί. Και στην κατάσταση που είναι ο αδερφούλης σου, δεν νομίζω να τον νιάξει. Αυτό εντάξει. Αλλά εγώ, τι θα γίνω μου λες. Εμείς είμαστε τίμιοι άνθρωποι. Ο Ιησού δεν είχε λόγο να πάρει μια γυναίκα με παιδί. Καλά, καλά, θα σου δώσω άλλα 200 πιάστρα. Νομίζεις δεν ξέρω λαβράκι ότι την πληρώνουμε ακριβά την άκρη στην κρυά. Αλλά η Γκρούσα θα έχει το δικαίωμα να μείνει εδώ 2 χρόνια. Αυτά τα λεφτά δεν φτάνουν ούτε για την κηδεία. Εύχομαι τουλάχιστον μορφούλα να βάζεις ένα χέρι στις δουλειές. Πού πήγε ο καλόγερος. Θα το σκάσα από το παράθυρο της κουζίνας. Πάω να τον φέρω. Και τι καλόγερος το έχει παπάς. Το ίδιο είναι. Μόνο που του έδωσα τα μισά λεφτά πριν από την τελετή και τώρα θα με κρουλιάζει σε καμιά ταβέρνα. Πάω. Στο καλό, ο παπάς της κάνει και ακριβώς τις παγκαραμένες και πήρε καλόγερο. Λαβρέντη μου, εάν περάσει από το σπίτι σας ο Σιμών Χαχάβα, στείλ τον εδώ. Εσύ το χαβά σου και το χαχάβα σου. Να το στείλω εδώ. Αυτός δεν θες να του ρίξει μια ματιά. Άντρας θα γίνει. Για λίγο. Πολύ λίγο έτσι πως το βλέπω. Ελπίζω να μην ήρθαμε πολύ αργά. Άντε υπομονή καλόγερε και θα με κρουλιάσετε επιτέλους. Ορίστε, από εδώ καλόγερος, από εδώ καλόγερος. Μόλις έφτασα από την πόλη, η αερογωνιαστικά του αδελφού μου και θα κάνουμε ένα γάμο στα γρήγορα. Άκου λοιπόν, έχω και τα συμβόλαια, έχω και τους κουμπάρους. Το ξέρω το έχεις πάρει πάνω τις ταβέρνες και θα με κρούλιαζες. Άκου
άκουσέ με. Τους βλέπεις αυτούς τους δύο? Είναι αδελφός της νύφης και η γυναίκα του. Θα είναι η κουμπάρη. Κάνε γρήγορα όμως, μη ο κακοχρονονάκι σοφίσει. Εσύ νύφη, θα είσαι πιστή και υπάκουη στον άντρα σου μέχρι να σας χωρίσει ο θάνατος. Ναι. Και εσύ, γαμπρέ, του κύριε φυλακή το στοματί μου, θα φροντίζεις και θα προστατεύεις τη γυναίκα σου μέχρι ο θάνατος να σας χωρίσει. Μέχρι ο θάνατος να σας χωρίσει. Μέχρι ο θάνατος να σας χωρίσει. Ναι, ακούσες, τόση ώρα το λέει. Να πούσατε και ποιοι και δεν ακούτε το ναι. Ωραία λοιπόν, ο γάμος ετελέστη. Θες να τον κοινωνήσω κιόλας τον έτοιμο θάνατο. Δεν σφάξανε, το σέλεξανε το γάμο. 700 δεν είπαμε. 600. 600 καλέ. Λοιπόν, αδερφούλα μου, εγώ δεν θα καθίσω άλλο. Κι αν ξανάρθεις καμιά φορά να μας δεις, σαν γύρε έτσι πως το βλέπω, θα σε υποδεχτούμε με ανοιχτές τις αγκάλες. Αγάπη μου. Έτσι είναι. Και μη βιαστείς να έρθεις, ένα σωρό λεφτά μας κόστησες. Συγγνώμη, μπορώ να μάθω ποιανού είναι αυτό το παιδί. Παιδί. Ποιο παιδί? Εγώ δεν βλέπω κανένα παιδί, ούτε και εσύ βλέπεις. Κατάλαβες, γιατί αλλιώς θα βλέπω κι εγώ αυτά που γίναν στην ταβέρνα. Τώρα που είπες ταβέρνα, ξέρετε τι άκουσα στην ταβέρνα? Τι? Ο μεγάλος Δούκας ξαναγύρισε. Ο Σάκης της Περσίας που δάνεισε, λένε, μια μεγάλη στρατιά για να βάλει τάξη στην Κρουζινία. Απίστευτο! Ο Σάκης της Περσίας ήταν εχθρός του Μεγάλου Δούκα. Είναι όμως και εχθρός της αταξίας. Όπως και να έχει, ο πόλεμος τελείωσε. Μπορεί οι επαναστάτες να σκότωσαν όλους τους κυβερνήτες του, όμως ο Μεγάλος Δούκας ζει και πήρε ξανά τα ενία. Δηλαδή τώρα θα είναι όλα όπως ήταν πριν. Μόνο που θα ξαναμνεύουν οι φόροι. Κι άλλο, γιατί και τους πολέμους εσείς τους πληρώνετε. Ο λαός. Δηλαδή, αφού τελείωσε ο πόλεμος, οι στρατιώτες θα γυρίσουν πίσω. Ναι, μα τότε θα γυρίσει και ο δικός μου. Ο δικός σου. Εγώ είμαι ο δικός σου. Μόλις πατρευτήκαμε, το ξέχασες. Μα εσύ είσαι μνημοθάνατος. Νομίζεις. Έγινε θαύμα και ζωντάνεψα. Θαύμα! Μέγας είναι ο Κύριος! Θαύμα! Σταμάτα να με κοιτάς με μάτια γουρλωμένα. Χαζίνα αυτή που μου φόρτωσες για είναι η γυναίκα μου, αδελφή. Με κοροϊδέψατε, με παγιδέψατε. Σου κάρασα τα σχέδια, Δεν τον ήθελε καμία. Και τις γρουσούσεις που είναι, είπα κι εγώ να το βρω κάποια να παντρευτεί και μια φορά στη ζωή του κι αυτός, ο κακοχρονάκι. Μεγάλο μπέρδεμα. Τώρα η γυναίκα έχει άντρα. Όλη μέρα με το παιδί, τη νύχτα με τον άντρα, αλλά σε κρεβάτια χωριστά. Και μέρα νύχτα ο αγαπημένος της στου γυρισμού το δρόμο. Πού πας? Έλα να με τρούσεις την πλάτη. Δεν μπορεί να το κάνει μόνος του ο Κύριος. Δεν περίνετε καλυμμένα στα κύριε. Τρίβε μη σε πάρω διάολος. Είσαι η γυναίκα μου ή είσαι καμιά ξένη? Τρίβε πιο δυνατά. Ύστερα θα γνηθώ και θα με τρίψεις όλο. Δεν έχεις ένα διάτρο γυμνό. Πώς το έκανες το παιδί? Με τον κρίνο. Αυτό το παιδί δεν είναι γέννημα χαράς, αλλά ανάγκης. Είναι όμως και παιδί αγάπης, γιατί τη δική μου αγάπη την έχει όλη. Αγάπες δεν θέλω εγώ, αλλά την αφοσίωσή σου την απαιτώ. Είμαι ο άντρας σου. Δεν μπορεί. Κάποια βρωμοδουλειά θα κάνεις εσύ στην πόλη, γι' αυτό ήρθες εδώ. Αλλά δεν πρόκειται να ασχοληθώ άλλο με αυτό.
ούτε με το μούλικο που μου έφερες εδώ. Όμως να θυμάσαι, ακόμη και αν γυρίσει ο στρατιώτης σου, είσαι πια παντρεμένη. Ναι, από ανάγκη, με το ζόρι, το θυμάμαι. Δεν πρόκειται να γυρίσει ο δικός σου. Μην ελπίζεις πια. Μάλλον θα σκοτώθηκε. Όχι, πάψε! Εσύ να πάψεις τα τερτύπια σου. Είσαι η γυναίκα μου και θα κοιμάσαι δίπλα μου στο ίδιο κρεβάτι. Δεν θα με αναγκάσεις εσύ για να εκτονώνομαι να πηγαίνω στις παστρικές στην πόλη, όσο που είναι και μακριά. Η γυναίκα ξεβοτανίζει το χωράφι και ανοίγει τα πόδια. Αυτό ξέρουμε εμείς εδώ. Ακούς που σου λέω. Ποτέ δεν θα σ' αφήσω να μ' αγγίξεις. Σε παντρεύτηκα για να δώσω μια στέγη στο Μιχαήλ. Μα σε συχαίνομαι. Το ξέρεις από την πρώτη στιγμή ότι η καρδιά μου είναι δοσμένη αλλού. Το ξέρεις από την πρώτη στιγμή ότι η καρδιά μου είναι δοσμένη αλλού. Σε συχαίνομαι. Κι όποτε έσκυβε στο ποτάμι να πλύνει ρούχα, μες στο νερό έβλεπε τη μορφή του και όταν σηκώνονταν για να τα στύψει, άκουγε τη φωνή του στις φιλοσιές. Και μια φορά που έπλαινε στο ποτάμι, «Γρούσα! Η Γρούσα Βαχνάτση είναι αυτή απέναντι! Σιμών! Την καλημέρα μου στη Δεσποινίδα και εύχομαι να είναι καλά στην υγεία της! Την καλημέρα μου στο στρατιώτη και χαίρομαι που γύρισε πίσω ζωντανός. Πόσο χαίρομαι! Σ' άρεσαν τα μεγάλα ψάρια και εγώ τη γλίτωσα», είπε το μπαρπούνι. Το έλεγε η καρδιά του, είπε ο μάγειρας. Καλιοκαλορίζικος, παραμοιωμένος υποήρμας. Και πώς είναι τα πράγματα. Ήταν υποφερτός ο χειμώνας. Ο αδερφός σου, όταν πέρασε από εκεί, μου είπε που θα σε βρω, μα δεν είπε πολλά. Ο χειμώνας ήταν λίγο βαρύς. Και οι γείτονες όπως πάντα, Σιμών. Μπορώ να ρωτήσω αν κάποιο πρόσωπο έχει τη συνήθεια Να βουτάει τα πόδια του στο νερό όταν πλένει ρούχα. Η απάντηση είναι όχι, γιατί πίσω από τους θάμνους παραμονεύουν μάτια. Α, αυτά τα κάνει στρατιώτης. Έδωστε και ένας ταμείας. Είμαι ταμείας πια. Μήπως πια στραμιστό. Και στέγη. Και στέγη. Όμως... Τι σημαίνει αυτό το όμως. Κάτι δεν πάει καλά. Σιμών Χαχάβα, δεν έχω πια το όνομα που είχα. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Ούτε αλλάζουν οι γυναίκες το όνομά του, Σιμών. Άσε με να σου εξηγήσω. Τίποτα δεν άλλαξε μεταξύ μας. Όλα είναι όπως πριν. Πίστεψέ με. Τίποτα δεν άλλαξε, αλλά κάτι άλλαξε. Πώς να σου το εξηγήσω μέσα σε ένα λεπτό και με το ποτάμι ανάμεσά μας. Δεν περνάς το γεφυράκι να της από εδώ. Έχει φτιαχτεί γεφύρι πιο κάτω. Ίσως να μην είναι πια. Είναι μεγάλη ανάγκη. Έλα από εδώ, Σιμών, έλα γρήγορα. Βλέπω ένα παιδάκι στο καλάθι. Υπάρχει και παιδί. Υπάρχει, Σιμών. Πώς να στο κρύψω. Αλλά μην χολοσκάς. Δεν είναι δικό μου. Ήταν στραβό το κλίμα, το έφαγε και ο Μέδαρος. Η κυρία δεν χρειάζεται να πει τίποτα άλλο. Σιμών! Ακούστε τώρα τι σκεφτόταν η Γκρούσα, αλλά δεν το έλεγε. Όταν εσύ πολεμούσες τη μάχη, στρατιώτη, τη σκληρή, τη ματωμένη μάχη, εγώ βρήκα ένα αβοήθητο παιδί. Δεν μου έκανε η καρδιά να το αφήσω. Έπρεπε να το φροντίσω. Θα χανόταν αλλιώς. Μάζευα ψίχουλα από το χώμα για να το θρέψω. Και σκίστηκα σε 1000 κομμάτια. Ας μην ήταν δικό μου. Γιατί κάποιος πρέπει να βοηθάει όταν το δεντράκι διψάει για νερό. Και όταν το αρνάκι ξεστρατίζει και δεν ακούγεται τη φωνή του. Δώσε μου πίσω το σταυρό που σου δώσα. Της μάνας μου το σταυρό. Ή καλύτερα πέτα του, στο ποτάμι. Τι θέλεις, Σιμών Χαχάβα. Δεν είναι δικό μου. Δεν είναι δικό μου. Γκρούσα! Τρέχει! Στρατιώτες πήραν το παιδί. Είπαν πως έχουν δικαστική εντολή να το πάρουν. Λένε πως είναι ο Μιχαήλ Αμπασβίλη. Ο γιος του συγχωρεμένου Γεώργη Αμπασβίλη και της γυναίκας του Ατέλας Αμπασβίλη. Όχι! Όχι! Είναι δικό μου! Είναι δικό μου! Δικό μου! Οι καβαλάριδες πήραν το παιδί το αγαπημένο μακριά και η δύστιχη γυναίκα τους ακολούθησε στην πόλη την επικίνδυνη. Η μάνα που το γέννησε ήθελε πίσω το παιδί της και η μάνα που τα ανάθρεψε σύρθηκε στα δικαστήρια. Ποιος θα βγάλει την απόφαση, ποιος θα πάρει το παιδί, ποιος θα είναι ο δικαστής, θα είναι δίκαιος ή όχι. Δικαιοσύνη θέλει ο κόσμος. Δικαιοσύνη θέλει η κοινωνία. Δικαιοσύνη. Καιρός
να γνωρίσουμε τον δικαστή Ασντάκ. Τώρα θα σας πούμε την ιστορία του δικαστή Ασντάκ. Πώς έγινε δικαστής, πώς έβγαζε τις αποφάσεις, τι σόι δικαστής ήταν τέλος πάντων. Εκείνη την Κυριακή του Πάσχα, τη μέρα της εξέγερσης, που έπεσε ο Μεγάλος Δούκας και ο κυβερνήτης Αμπασβίλη, ο πατέρας του παιδιού μας, έχασε το κεφάλι του, ο γραμματικός του χωριού Ασντάκ βρήκε στο δάσος έναν φυγά και τον έκρυψε στην καλύβα του. Έτυχε να είναι ο Μεγάλος Δούκας φυγάς και μεταμφιεσμένος σε ζητιάνο για να γλιτώσει. Και τώρα που ο Μέγας Δούκας ξανάρθε στην εξουσία, έχρισε τον Ασντάκ μέγα δικαστή για να του δείξει την ευγνωμοσύνη του. Τι έκανε ο Ασντάκ έπινε από το πρωί μέχρι το βράδυ? Λένε πως η δικαιοσύνη είναι τυφλή. Τώρα είναι και μεθυσμένη. Όταν συνειδητοποίησα ότι ο Ζητιάνος που έζησα ήταν τελικά ο Μέγας Δούκας, στην αρχή τα έβαλα με τον εαυτό μου, γιατί τους εξουσιαστές δεν τους θέλω, δεν μ' αρέσουν, δεν τους πάω. Εν τούτης, δέχτηκα τη θέση του Μέγα Δικαστή για ένα και μόνο λόγο, για να εξασφαλίζω κάθε μέρα μία μπουκάλα κρασί. Εβίβα! Εσύ, γιατρέ, πώς κατέληξες εισαγγελέας τελικά? Έφυγε κι εγώ να βοηθήσω τον Μέγα Δούκα. Τον έσωσα από γάγκρενα. Έπειτα, ως ανταμοιβή, του ζήτησα να με κάνει εισαγγελέα. Γιατί οι εισαγγελείς έχουν λιγότερες ευθύνες από τους γιατρούς. Σωστά. Το πολύ πολύ είναι να βάλουμε κανέναν αθώο στη φυλακή, δεν τρέχει τίποτα. Όλα αυτά είναι δικογραφά. Πολλή δουλειά πλάκωσα, αδερφάκι μου. Λοιπόν, σήμερα θα κάνω τις δίκες 2-2 για να τελεύουμε γρηγορότερα. Αλλά πρώτα έχω να κάνω μια σημαντική δήλωση. Τα παίρνω, τα πιάνω, λαδώνομαι. Είναι αυτός ο δικαστής. Σάλβα, εγώ σαν δικηγόρος δεν τον εμπιστεύομαι και πολύ. Δεν έχει καν σπουδάσει. Όμως, έχουμε με το μέρος μας τον παλιό σας γιατρό, που τώρα έχει γίνει εισαγγελέας. Ας του πω ο δικαστής, τα παίρνει. Και δεν έχουμε εμείς κανένα πρόβλημα στο να λαδώσουμε. Έχουμε. Κανένα. Θα τον διαδώσουμε χοντρά. Ο συγχωρεμένος μου άφησε πολλές χρυσές λίρες. Θεός χωρέστον. Η Νατέλα Αμπασβίλη, κύριε προκλειπώντος κυβερνήτη, μόλις επέστρεψε και αναζητεί το γιο της, Μιχαήλ Αμπασβίλη. Έχει πληροφορίες ότι μια πρώην υπηρέτριά της απήγαγε το παιδί στα βουνά. Θα σας το παραδώσουμε το γιώκα σας, εκλαμπρωτάτη, τα σέβη μου εκλαμπρωτάτη. Η εν λόγω υπηρέτρια διεκδικεί το παιδί σαν δικό της. Θα αποκεφαλιστεί η εν λόγω υπηρέτρια εκλαμπρωτάτη, τα σέβη μου εκλαμπρωτάτη. Θα πληρώσω! Άμα πληρώσετε ακόμη πιο τα σέβη μου εκλαμπρωτάτη. Θα τακτοποιήσουμε όλα, θα τακτοποιηθούν πλήρως. Πάω να φέρω την κοιμωλία που μου ζητήσατε. Ναι, την κοιμωλία, θέλω την κοιμωλία. Ακούστε τώρα την ιστορία της δίκης για το παιδί του κυβερνήτη Αμπασβίλη και πώς βρέθηκε η αληθινή του μάνα με τη γνωστή δοκιμασία του κύκλου με την κοιμωλία. Είσαι τυχερή. Δεν σου έλεγε κανονικός δικαστής, αλλά ο Ασντάκ. Κλείνει τον άβακο και δεν καταλαβαίνει τι του γίνεται. Έχει αθωώσει ένα σωρό κλέφτες. Παθαίνει σύγχυση, μπερδεύεται και έτσι τη γλιτώνει καμιά φορά κάποιος από τον απλό λαουτζίκο. Χρειάζομαι τύχη σήμερα. Παρακάλα το Θεό να είναι τύχη δικαστής. Αλλά τι, αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί θες να το κρατήσεις, αφού δεν είναι δικό σου. Και σε τέτοιους δύσκολους καιρούς μάλιστα. Είναι δικό μου. Εγώ το μεγάλωσα. Εγώ το έσωσα. Δεν σκέφτηκες τι θα γινόταν αν αυτή ξαναγύριζε. Στην αρχή σκεφτόμουν να της το δώσω πίσω. Αλλά μετά σκέφτηκα πως δεν θα ξαναγυρίσει. Τα δανεικά τα ρούχα, κορίτσι μου, μόνο για λίγο καιρό σου στέλνει. Λοιπόν, θα ορκιστώ σε ό,τι μου ζητήσεις. Γιατί εσύ είσαι καλός άνθρωπος. Εγώ το ξέρω, ότι χάρη σε σένα το παιδί είναι ζωντανό.
Άρα θα πω ότι είναι δικό σου. Σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ. Αλλά με τον Σιμών θα έκανες ρόιδο. Μίλησα μαζί του. Δεν μπορεί να το αντέξει. Δεν θα κάτσω να σκάσω. Άμα δεν μπορεί να καταλάβει το ότι δεν είναι δικό σου το παιδί. Το κατάλαβε. Αλλά ότι πήγες και παντρεύτηκες και σε δένει τώρα αυτός ο γάμος ως το θάνατο, αυτό δεν μπορεί να το αντέξει. Σίμω. Θα ήθελα να πληροφορήσω την κυρία ότι είμαι έτοιμος να αγγιστώ. Ωραία λοιπόν. Θα πω ότι εγώ είμαι ο πατέρας του παιδιού. Σε ευχαριστώ, Σιμών. Πόσο σε ευχαριστώ. Και εγώ σε αγαπώ. Επιθυμώ συγχρόνως να δηλώσω ότι αυτό δεν με δεσμεύει σε τίποτα. Ούτε και την κυρία φυσικά. Αυτό δεν χρειάζεται να το πεις. Είναι παντρεμένη, το ξέρεις. Αυτό είναι δική της υπόθεση. Και δεν χρειάζεται να το λέμε και να το ξαναλέμε συνέχεια. Είναι παντρεμένη, το καταλάβα. Σιμών! Μαζεύτηκαν την παρακαθιανή. Δεν αντέχω την πόχα τους. Με πιάνει η μικρανία. Συχάματα. Αξιότιμη Νατέλα Πασβίλη, προσέχτε λίγο τα λόγια σας. Μέχρι να βρεθεί άλλος δικαστής τουλάχιστον. Δεν τα θέλει αυτά ο Ασδάκ. Ασδάκ ακούω και Ασδάκ είμαι εγώ. Λοιπόν, αρχίζει η δίκη. Πρωτού ξεκινήσουμε έχω να κάνω μια πολύ σημαντική δήλωση. Τα παίρνω, τα δώνομαι. Τώρα, προκόψαμε. Μια γελία υπόθεση ξεχότατε. Η κατηγορούμενη απήγαγε το παιδί και αρνείται να το επιστρέψει. Αυτή εκεί με τα χενή είναι κατηγορούμενη. Ναι. Ομορφούλα είναι. Καλή. Δηλώνω ότι αυτό το δικαστήριο απαιτεί πλήρη ειλικρίνεια. Ειδικά από σένα, ομορφούλα. Λεφτά έχεις να μου δώσεις. Όχι. Κακός, πολύ κακός. Όταν έχεις ένας γιατρός. Ήμουν υπεύθυνος για την υγεία του. Είμαι σίγουρος ότι είναι γιος της Νατέλας Αμπασβίλη. Σίγουρος, ξεσίγουρος, μη χαίρεστε. Την τελική απόφαση θα τη βγάλει ο Μέγας Δικαστής. Εγώ. Εξοχότατε. Αξιότιμο δικαστήριο. Οι δεσμοί του αίματος είναι οι πιο ισχυροί δεσμοί στον κόσμο. Μάνα και παιδί, υπάρχει ιερότερο πράγμα. Ποιος μπορεί να αποσπάσει από μια μάνα το παιδί της. Αξιότιμο δικαστήριο. Το συνέλαβε μέσα στην ιερή έκσταση της αγάπης. Το κουβάλισε μέσα στην κοιλιά της. Το έθεψε με το αίμα της και το γέμισε με πόνους. Φτάνει. Και εμείς πονάμε που ακούμε τέτοιες παλαβίπες. Η πολυλογία είναι αυτή, αδερφούλα μου. Εσύ η κατηγορούμενη, τι απαντάς σε όσα είπε και σε όσα άλλα προτίθεται να πει η πολυλογού δικηγόρος. Είναι δικό μου. Αυτό απαντάς όλο κι όλο. Είναι δικό μου. Καλά να κάνεις να μπορέσεις να τα αποδείξεις. Γιατί πιστεύεις ότι πρέπει να δώσω σε σένα το παιδί. Γιατί. Γιατί το μεγάλωσα όσο καλύτερα μπορούσα. Πάντα του έβρισκα κάτι να φάει. Είχε μια στέγη πάνω από το κεφάλι του. Για χάρη του τράβηξα του κόσμου τις ταλαιπωρίες. Άσε τα έξοδα. Και τον εαυτό μου δεν νοιάστηκα καθόλου. Το κυριότερο, από τώρα το μαθαίνω να είναι καλός άνθρωπος. Να είναι καλός με όλο τον κόσμο. Εξοχότατε, να ληφθεί υπόψη ότι η κατηγορούμενη δεν επικαλείται κανένα δεσμό αίματος με το παιδί. Το δικαστήριο το λαμβάνει αυτό σοβαρά υπόψη. Ευχαριστώ, εξοχότατε. Επιτρέψτε τώρα. Επιτρέψτε. Ακόμα εδώ είσαι εσύ. Επιτρέψτε τώρα σε μια βασανισμένη μητέρα που έχει ήδη χάσει τον άντρα της και τώρα φοβάται μήπως χάσει και το παιδί της να σας απευθύνει δύο λόγια. Αξιότιμη Νατέλα Αμπασβίλη, η ανελέγχτη μοίρα με αναγκάζει, κύριε, να σας συγκεντρεύσω, να μου επιστραφεί το αγαπημένο μου παιδί. Είναι
Εξοχότατε. Παρακαλώ, η αναφορά στην περιουσία της Μαντάμ αποτελεί το δικαστήριο απόδειξη ανθρωπιάς. Ευχαριστώ, εξοχότατε. Ούτως ή άλλως, μπορούμε να αποδείξουμε ότι η γυναίκα που απήγαγε το παιδί δεν είναι η μητέρα του. Επιτρέψτε μου να εκθέσω στο δικαστήριο την γυμνή αλήθεια. Εξαιτίας μίας ατυχούς αλληλουχίας γεγονότων, το παιδί αυτό, ο Μιχαήλ Αμπασβίλη, απεκόπη κατά τη φυγή από τη μητέρα του. Η Γκρούσα, η πυρέτρια στην κουζίνα του ανακτόρου, ήταν παρούσα εκείνη την αποφράδα μέρα και θεάτη να ασχολείται με το παιδί, γιατί η κυρία ήταν απασχολημένη με το πιάνο που θα το πάρει μαζί της. Έψαχνε το ρουπινί πανοφόρι και τα μαροκέν ποτίνια. Και κάνει δουλειά σου εσύ. Ένα χρόνο περίπου αργότερα εμφανίστηκε η Γκρούσα σε ένα ορεινό χωριό με το παιδί, όπου παντρεύτηκε έναν χωριάρ. Η Γκρούσα είναι χρυσόσανθος. Κανένας δεν σε ρώτησε! Ελάτε πίσω! Που από μόνοι σας το ροβολάτε μπροστά, τι ροβολάτε, Λοιπόν, για το ξεκαθαρίσουμε, εσύ κατηγορούμενη, πώς έφτασες στο ορεινό χωριό του διάολου τη μάνα? Με τα πόδια εξοχότατε και το παιδί είναι δικό μου! Εγώ είμαι ο πατέρας του παιδιού, εξοχότατε. Το δεύτερο, άλλο ήταν το μόνο της Νατέλας και μας φίλη, η μόνη παραπάνω του και το φρόντιζα! Αυτό το παιδί είναι ο καρπός του έρωτά μου με τη Γκρούσα. Είναι ο ορμονιαστικός της, εξοχότατε! Η κατάθεση του είναι αμφιβούλου εξοπιστίας. Η παραμάνα λέει ψέματα, προφανώς γιατί ζηλεύει την όμορφη Νατέλα. Το κακό σου, το δικό σου! Το κακό σας και των δύο! Βγάλτε το σκαρπό μου να αρχίσω τα πινελίκια. Λοιπόν, κι άλλο που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε. Μιαρέ, εσένα που παντρεύτηκε η κατηγορούμενη στο ορεινό χωριό. Όχι, εξοχότατε. Παντρεύτηκε έναν αγρότη. Μάλιστα. Γιατί δεν σου έφτανε ο νεαρός. Δεν σου ήταν αρκετός. Δεν ήταν καλό στο κρεβάτι, χάνει. Εξοχότατε! Με τον αγρότη δεν κοιμήθηκα ποτέ μαζί. Τον παντρεύτηκα για χάρη του παιδιού, για να έχει μια στέγη πάνω από το κεφάλι του. Αυτός ήταν στον πόλεμο, εξοχότατε. Μάλιστα. Και τώρα να υποθέσω, νεαρέ, ότι τη θέλεις πάλι πίσω. Τι θέλω, σαν τρελός. Όμως, δεν είμαι πια ελεύθερη. Κατεγράφει γι' αυτό. Μέχρι τώρα ξέρουμε τα εξής. Η κατηγορούμενη ισχυρίζεται ότι το παιδί είναι δικό της, αλλά διατείνεται ότι δεν έκανε αυτό το παιδί με τον νόμιμο σύζυγό της. Άρα, τι παιδί είναι αυτό? Από πού προήλθε? Από πορνεία? Ρωτάω, τι σόι παιδί είναι αυτό? Είναι ένα μπασταρδάκι που μεγάλωσε φτωχικά στους δρόμους ή ένα αρχοντόπουλο που μεγάλωσε σε μια καθοσπρέπη οικογένεια? Ρωτάω, τι σόι παιδί είναι αυτό? Ένα κανονικό παιδί είναι! Ναι, αλλά είχε αρχοντικά γνωρίσματα από μωρό. Είχε μια μύτη στο πρόσωπο. Είχε μια μύτη στο πρόσωπο, ωραία απάντηση. Νομίζω ότι με έχετε περάσει ακορόιδο. Νομίζω ότι προσπαθείτε να με παραπλανήσετε εσείς οι τρεις απατεώνες! Απατεώνες! Τα πιάσες, τα πήγες και τώρα αυτές θα τελειώνεις μια ώρα αρχίτερα! Για το σκασμό πήρα από σένα τίποτα! Τι να πάρεις από μένα, αφού δεν έχω τίποτα! Ακριβώς! Το χασάπι είπατε και πληρώνετε. Στο δικαστήριο έχετε τσαπώ. Τι είναι ο δικαστής, μαλάκας! Είμαι έναν δικαστής! Έβγαλε κοιμήκα κόλλο και έγεσε τον κόσμο όλο. Δεν πιάστα πρόστιμο για προσβολή του δικαστηρίου, για να μάθετε τι θα πει δικαιοσύνη. Ωραία δικαιοσύνη! Εμάς μας ξεκουρώνεις, γιατί δεν ξέρουμε να μιλάμε ωραία όπως η δικηγόρη της. Δώσε λοιπόν το παιδί σε αυτή, τη κακομαθημένη, που δεν ξέρει πώς θα το μεγαλώσει. Όσο ξέρω εγώ από δικαιοσύνη, αλλά τόσο ξέρεις και εσύ, Μπάρμπα. Και δίκιο έχεις. Και δεν έχω τελειώσει. Αυτοδίδακτος γραμματικός είμαι. 20 πιάστρα πρόστιμο για προσβολή του δικαστηρίου, επειδή με είπες Μπάρμπα και είμαι νέος κόμμονος. Και να ξέρεις ότι έχω εκνευριστεί μαζί σου γιατί είσαι χαζή.
Αν ήθελες να μου κουνήσεις λίγο το πισινούρι σου, θα τα πηγαίναμε καλύτερα. Αλλά εσύ θες να μου πας κόντα. 30 πιάστρα πρόστιμο για τη ηλίθεια. Εγώ να βάλεις και 40. Εγώ θα σου πασούρω και σε σένα και στη δικαιοσύνη σου μεθυσμένο κουμπίδι. Πήγες και έγινες δούλος των πλουσίων και τους φιλιάς να μην τους πάρουν τα σπίτια τους που τα έχουν κλεμμένα και για να μπορούν να στέλνουν τους άντρες μας στον πόλεμο που λιμένε. 50 πιάστρα πρόστιμο. Αλλά δεν θα διαπουλήσει το στόμα σου. Γιατί εδώ δεν είναι ταβέρνα, δεν είναι χαμετυπίο. Πρέπει να διαφυλάξω την αξιοπρέπεια αυτού του δικαστηρίου. Και να ξέρετε ότι έχω εκνευριστεί τόσο πολύ που δεν μπορώ να συνεχίσω. Θα διακόψω για λίγα λεπτά. Πού είναι η γυναίκα που θέλει να πάρει διαζύγιο από τον άντρα της? Διακόπτω αυτό το διαζύγιο για 3 λεπτά. Τελειώσαμε. Την κερδίσαμε τη δίκη και είναι στάττη. Πώς και μ' αγάπης. Πάει. Το έχασες το παιδί. Φέρτε αυτό που καλά και κατάλημα. Μποχάει εδώ μέσα. Τέλος. Μποχάει. Πράγματι, μποχάει. Πράγματι. Εσύ πήγε να φέρω μου το παιδί. Καλώς την είναι. Καλώς την κοπελιά. Εσύ είσαι που θες να πάει διαζύγιο για να δώσεις μια δεύτερη ευκαιρία στη ζωή σου. Μάλιστα, εξοχότατε. Το θέλω πολύ. Πόσα χρόνια είστε παντρεμένοι? 30 χρόνια, εξοχότατε. Και γιατί θέλετε να χωρίσετε? Μισούμε ο ένας τον άλλον, εξοχότατε. Πόσο καιρό μισείτε ο ένας τον άλλον? 30 ολόκληρα χρόνια. Αυτή η περίπτωση είναι πολύ δύσκολη. Πρέπει να τη διαπραγματευτώ λίγο στο μυαλό μου και όταν βγάλω την ετοιμιγωρία θα σε ειδοποιήσω. Πήγαινε τώρα. Ευχαριστώ, εξοχότατε. Να ξαναέρθει η Γρούσα και οι φίλοι της. Εσύ λοιπόν, κοπελιά, είσαι όπως λέμε αντιεξουσιάστρια. Είσαι εναντίον της δικαστικής εξουσίας. Εγώ δεν πιστεύω ότι το παιδί είναι δικό σου. Αλλά ακόμα κι αν ήταν, δεν θα προτιμούσες αυτό το παιδί που διατείνεσαι ότι αγαπάς. Δεν θα προτιμούσες να μεγαλώσει μες στα πλούτη με άλογα στους στάβλους του και ζητιάνους στο κατόφλι του. Δεν θα προτιμούσες αυτό το παιδί που λες ότι αγαπάς να μεγαλώσει σε παλάτια και σε ανάκτορα. Δεν θα προτιμούσες το παιδί σου να μεγαλώσει στα πλούτη. Ακούστε τώρα τι σκεφτόταν η οργισμένη Γκρούσα και δεν το έλεγε. Άμα το μεγαλώσει εκείνη, θα είναι κρύα η καρδιά του. Αν δεν με είχε βρει μπροστά του, τους φτωχούς θα τους μισούσε. Καλή ότι πείνα να φοβάται και όχι εκείνους που πεινάνε. Και είναι καλύτερα το βράδυ να τον φοβίζει το σκοτάδι, παρά όταν λάμπει ο ήλιος ο λαμπρός, να φοβάται αυτός το φως. Φως, σαν κάτι να φωτίζεται στο μυαλό μου. Δεν μπορώ πια να το δώσω. Εγώ τον μεγάλωσα. Εμένα ξέρει. Αγόρι μου. Φέρ' μου το παιδί εδώ. Είναι όμορφο αγοράκι πράγματι. Ελάτε μπροστά. Η μηνύτρια και η κατηγορούμενη. Με κουλένει ατοχητημένο. Δεν άφησα να του πάρω μια καλό πουκάμισο. Θα πουλάγα το φόρεμά μου για να του πάρω ένα καλό πουκάμισο. Μα στα γουρούνια μεγάλωσε. Εγώ δεν είμαι γουρούνα. Εσύ είσαι γουρούνα. Που το παράτησες το παιδί σου. Θα σε κανονίσω εγώ βελοφύγω. Είναι κακούλα. Θέλει μας πήγαμα τώρα. Αξιότιμη Νατέλα μας λέει πως επίκατε. Η νευρική κρίση εξοχότατε. Μάλιστα. Μηνύτρια που παθαίνεις νευρικές κρίσεις και κατηγορούμενη που είσαι από τη φύση σου ασεβής. Ακούσαμε τις καταθέσεις και το δύο σας και τώρα εγώ σαν σοφός δικαστής πρέπει να λάβω μια σοβαρή απόφαση και να δώσω αυτό το παιδί στην αληθινή του μητέρα. Θα κάνουμε μια δοκιμή. Γιατρέ, η εισαγγελέα της κατάησε, ελάτε με την κοινωνία. Κανένα κύκλο εκεί μπροστά. Θα βάλω το μωρό μέσα στο κύκλο. Εσείς θα σταθείτε δεξιά και αριστερά του κύκλου.
θα πιάσει κάθε μια σας από ένα χεράκι του παιδιού. Μόλις πω τραβήξετε, θα τραβήξετε με δύναμη. Όποια καταφέρει να πάρει προς τη μεριά της έξω από το κύκλο το παιδί, πάει να πει ότι είναι η αληθινή του μητέρα. Συγγνώμη, ας είμαστε δικαστή. Η πελάτησά μου δεν έχει την ίδια δύναμη με αυτή τη γυναίκα που είναι μαθημένη στις χειρονακτικές εργασίες. Εμένα η Ξανθιά μια χαρά καρδαμωμένη μου φαίνεται. Λοιπόν, πιάστε κάθε μία από ένα χεράκι του παιδιού. Με το 1, με το 2, με το 3, τραβάτε! Τι έγινε, Βρούσα, γιατί το άφησες? Δεν το είχα πιάσει καλά. Εξοχότατε, παίρνω πίσω όσα είπα εναντίον σας. Σας παρακαλώ, σας συγκεντρεύω, συγχωρήστε με. Να τον κρατούσα τουλάχιστον μέχρι να το μάθω όλες τις λέξεις. Αφήστε τον μου μέχρι να το μάθω να μιλάει. Μην προσπαθείς να συγκινήσεις το δικαστήριο, σήκω πάνω. Θα ξανακάνουμε το πείραμα. Πιάστε η καθεμία από ένα χεράκι του παιδιού. Με το 1, με το 2, με το 3. Τραβάτε! Πάρτο! Πάρτο! Δεν μπορώ να το σκίσω στα δύο. Εγώ το μεγάλωσα. Πάρτο! Το δικαστήριο έβγαλε την μνημονία. Δώσε μου το παιδί. Βρούσα, πάρε το γιο σου και πήγα. Ευχαριστώ. Εξοχότατε. Σας ευχαριστώ. Αγόρι μου. Τι. Πώς. Αφού κέρδισα. Φύγε από εδώ, Ξανθιά, γιατί θα σε χώσω στην ψηλό και δεν θα ξαναδείς που είναι το φως. Μητέρα που σκίζει το παιδί της στα δύο δεν υπάρχει. Να βάλω υπογραφή και το διαζύγιο εκείνης της κυράς που θέλει να πουλήσει από το κάτα της. Μην το ξεχάσω. Εδώ και εδώ. Θες και αρματάρα! Αντί να χωρίσεις τους δύο γέρους, χώρισες την κρούσα από τον άντρα της. Έκανα τέτοιο πράγμα. Όχι τώρα η υπογραφή του δικαστή μετράει. Δεν μπορούμε να την πάρουμε πίσω. Είμαι μέγας δικαστής. Ο νόμος είναι νόμος. Άρα η Βρούσα είναι ελεύθερη πια. Εξοχότατε! Είστε ο καλύτερος άνθρωπος του κόσμου! Άρα να βρω κι άλλο παιδί. Να το παίξουμε, παιδιά. Εξαφανίστηκε ο Αστάκ και κανείς δεν το ξανάδε από τότε. Μα ο λαός της Μπουζινίας δεν το ξέχασε, αλλά θυμόταν τις ημέρες που ήταν δικαστής σαν μια σύντομη χρυσή εποχή κάποιας δικαιοσύνης. Αλλά εσείς που ακούσατε την ιστορία του κύκλου με την Κυμολία, να θυμάστε τη σοφία των παλιών, ότι τα πράγματα ανήκουν σε αυτούς που τα αξίζουν, στους άξιους αμαξάδες τα αμάξια. Η γη σε αυτούς που τη φροντίζουν. Μπας και καρπίσει πάλι. Και στις καλές μανάδες τα παιδιά. Γιατί έχεις πέσει απ' τη φωλιά. Γι' αυτό πάντα να θυμάσαι, πληρώνουνε τα
να γλυκάνει την τρομαγμένη σου μορφή. Θέλω το γέλιο σου να φτάσει ως την ψηλότερη μορφή. Μη τρομάζεις, μη φοβάσαι, κάποιος είναι εδώ για σένα. Θα σοπάσω αυτόν τον ήχο που θυμίζει περασμένα. Ούλια στις αυτιά σου, τώρα είναι κοντά στο τέρας. Είμαι εδώ, είμαι κοντά σου, χαίρομαι στο φως της μέρας. Βγαίνουμε. Τόσο σημαντικό έργο, ένα τόσο σπουδαίο έργο του ρεπερτορίου, όπως ο κύκλος με την τιμωρία του σπουδαίου Μπρέχτ, συγκινεί ακόμα από τον κόσμο, γιατί ακριβώς λέει τις μεγαλύτερες αλήθειες. Λέει, διδάσκει πως πρέπει να είναι η δικαιοσύνη, που ξέρετε ότι σε αυτές τις εποχές είναι το μεγαλύτερο ζητούμενο που ζούμε και στην χώρα μας. Αυτά εδώ τα παιδιά που βλέπετε, μικρά και μεγάλα, που είναι όλοι σπουδαστές μου, θέλω να σας πω ότι είναι η πρώτη τους σχεδόν επαγγελματική παράσταση. Μπράβο! Αυτό οφείλεται και σε εμάς που διδάξαμε, εντάξει, αλλά σίγουρα στην όλη δομή που έχει το ΣΑΕ Χαλανδρίου, το οποίο διευθύνει ένας σπουδαίος άνθρωπος, ο Σταύρος Σαβαγιάννης, που πραγματικά κάνει τη δουλειά με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Οι άνθρωποι του ΣΑΕΚ στηρίξανε αυτή τη δουλειά, αλλά όχι μόνο οι άνθρωποι του ΣΑΕΚ. Πρώτα απ' όλα βρισκόμαστε φιλοξενούμενοι αυτή τη στιγμή στην υπέροχη Πεύκη και πρέπει να πω για τον Δήμαρχο ότι αμέσως δέχτηκε να βοηθήσει και να στηρίξει αυτή την παράσταση και οικονομικά. Δημοτικοί, σε εισαγωγικά άρχοντες, υπηρέτες μάλλον, γιατί οι υπηρέτες του λαού είναι οι άνθρωποι που δουλεύουν στο Δήμο, τέτοιου είδους ανθρώπους χρειάζονται οι Δήμοι, που να αγαπάνε την τέχνη, που να αγαπάνε την παιδεία, που να αγαπάνε τους δημότες τους. Και θέλω να ευχαριστήσω το Υπουργείο Παιδείας που μας στήριξε μόνο του την καρδιά, το έχω πει στη Σοφία Ζαχαράκη που είναι εξαιρετική και αποδεικνύει με τη στάση της, και όχι μόνο αυτή, αλλά και ο κύριος Παγωμένος που μου είπαν ότι είναι εδώ, δεν ξέρω αν είναι ακόμα, που είναι ο διευθυντής του γραφείου της Γενικής Γραμματέως. Για πες το μου. Ναι. Επαγγελματικού προσανατολισμού, επαγγελματικής εκπαίδευσης. Που είναι και αυτοί οι άνθρωποι είναι πραγματικά ταγμένοι σε αυτό που κάνουν και μας στήριξαν από την αρχή μέχρι το τέλος με κάθε δυνατό τρόπο. Την Σοφία Ζαχαράκη και ευχαριστούμε και εσάς που μας δώσετε όλο αυτό το κοινό. Να ευχαριστήσουμε τον δάσκαλό μας που μας έδωσε αυτή τη δυνατότητα.